Πολύ το γόη, δεν μας κάνεις αφεντικό. Όχι και σας το κάνω, είμαι. Τις βλέπεις αυτές τις δύο? Τις βλέπω. Θέλεις να τις ρίξω? Για τις δύο. Και τις δύο σκότω θα κάνουμε. Κοίτα καράφλιασμα. Κάνε πως ζαλίζεσαι και πέσε στην πισίνα. Θα σου δώσω 950 δραχμές. Και μένει 950. Σε σένα θα δώσω κάτι παραπάνω. 960. Δηλαδή εδώ που τα λέμε αφεντικό είσαι δημόσιος κίνδυνος, Όχι και δημόσιος κίνδυνος. Είμαι ένας σεξοδόμβος. Κονσέρβες Galaxy λέγεται. Τι θέλετε? Γραφείο συνοικεσίων ο Έρος. Λάθος, κύριε. Άκου γραφείο συνοικεσίων. Δεν μπορώ να καταλάβω που πήγανε και τρυπώσανε αυτά τα τιμολόγια. Σε τσάκωσα, εφορία. Εσύ είσαι Δημήτρη μου και με τρόμαξες. Έλα ρε Πόμπη, τόσο εύκολα τρομάζεις εσύ. Τι ψάχνεις να βρεις ρε Πόμπη? Κάτι τιμολόγια του Μαγιάκου, θέλει να τα περάσει ο Θωμάς στα βιβλία του. Να πεις του κυρίου Θωμά ότι τα τιμολόγια πρέπει πρώτα να τα μονογράψω εγώ σαν διευθυντής πωλήσεων και μετά να τα περάσει στα βιβλία του. Δηλαδή εσύ τα έχεις? Και ποιος ήθελες να τα έχει, ο Μαραντόνα? Δεν μου λες εσύ. Τι? Γιατί κάθε μέρα σε βλέπω και πιο όμορφη? Επειδή κάθε μέρα μ' αγαπάς και περισσότερο. Λες. Κονσέρβες Galaxy λέγεται, παρακαλώ. Ναι, το γραφείο του κυρίου Αντώνη Σουλτάνη. Σας ακούω. Μου τον δίνετε? Ναι, τον Αντώνη. Ναι, καλό, τον κύριο διευθυντή. Δεν είναι εκεί. Δεν μου λέτε, ξέρετε αν θα αργήσει? Καλά, πέστε του, θα ξαναπάρω. Ποια τον ζητάει, παρακαλώ? Εγώ ρωτάω για να σας εξυπηρετήσω, κυρία μου. Δεσποινής, παρακαλώ. Και να μην ρωτάς. Μου
το έκλεισε η Κατίνα. Ποια ήταν? Δεν είπε όνομα. Α, κατάλαβα. Η Τούλα θα ήτανε. Το καινούργιο μαρεσαλιάρισμα του αφεντικού. Ο παντρεμένος που σκοτώνει την πλήξη του βρίσκοντας ερωμένες. Ρε Πόπη, σπουδαίο ενδιαφέρον για τη ζωή. Γέμισε ο κόσμος σκληρή αρτηρία. Ενώ εσύ όταν θα παντρευτούμε, Δημητράκη μου, δεν πρόκειται ποτέ να πιάσεις αρτηρία. Ερωμένη. Άκουσα, αγάπη μου, αυτό είναι απαράδεκτο για κάθε σύγχρονο άνθρωπο. Δεν σε θέλω, κυρία μου. Σε βαρέθηκα. Δεν σε αντέχω άλλο. Χωρίζουμε. Αυτό είναι, χωρίζουμε. Πότε? Μόλις παντρευτούμε και απατήσει ο ένας τον άλλον. Έτσι πες μου, κι εγώ τρόμαξα. Νόμιζα ότι ήθελες να χωρίσουμε από τώρα. Άσε πρώτα να παντρευτούμε, Δημητράκη μου. Βλέπεις υπάρχει σοβαρό εμπόδιο. Τι να κάνουμε που το αφεντικό μας δεν θέλει παντρεμένους υπαλλήλους στο γραφείο. Έλα βρε, είναι τσιγκούναρος γι' αυτό. Δεν είναι μονάχα αυτό. Να, όταν είχε παντρεμένους υπαλλήλους, του ζητάγανε συνέχεια αύξηση. Μωρέ, καλά να του κάνουν του παραδόπιστου. Δεν μου λες, με αυτόν θα σκολιόμαστε τώρα. Έχεις δίκιο. Έλα, αγάπη μου. Αγάπη. Κοριτσάκι μου. Αγάπη. Αγάπη μου. Βέβαια. Ο έρωτας και ο βίγας δεν κρύβονται. Εκείνα όμως ρε παιδιά που κρύβονται τελευταία είναι τα τιμολόγια. Τι έγινε ρε Πόπη, δεν τα βρήκες ακόμα? Τα βρήκατε, έχει ο Δημήτρης. Ναι, ρε Θωμά, εγώ τα έχω. Έπρεπε πρώτα να τα μονογράψω. Ας περάσει η Πόπη από το γραφείο να τα πάρει, να τα φέρει. Βρε, είναι ανάγκη να τα περάσω στα βιβλία. Αυτές τις μέρες υπάρχει κίνδυνο να περάσει εφορία. Παιδιά, θέλω να είμαι απολύτως εντάξει. Όπως είσαι πάντα εσύ, Θωμά. Τι να το κάνω εγώ που με εντάξει, άσε με γιατί σήμερα πάω να σκάσω. Εγώ πάω να πάρω τα τιμολόγια. Ναι, ρε Πόπη, βάλτε πάνω στο γραφείο μου, σε παρακαλώ. Εντάξει. Τι έγινε, ρε Θωμά? Γιατί σήμερα πας να σκάσεις? Άσε, γιατί μου συμβαίνουν πράγματα φοβερά και τρομερά. Μας ακούει κανείς? Όχι, ποιος να μας ακούει? Εκτός ξέρω κι εγώ αν ακούν τα έπιπλα. Δεν ξέρεις τι γίνεται καμιά φορά. Πάμε κάτω στο μπαράκι να τα πούμε. Ποιο μπαράκι, ρε? Και αν θα έρθει αφεντικό? Ποιος αυτός? Αφού το ξέρεις, έρχεται πάντα μετά τις 11. Τώρα θα έρθει νωρίς. Όχι, θα κάτσει να σκάσει. Αφεντικό είναι, ό,τι θέλει κάνει. Ρε Θωμά, δεν θα έρθει ρε το κουκουέ στα πράγματα. Όχι σαν και εμάς τους εργαζόμενους ρε, που καθόμαστε και δουλεύουμε σαν τα σκυλιά. Λιτότητα, αλλά λιτότητα. Μια ζωή σφίξε το ζωνάρι. Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, η λιτότητα μένει. Άκου κύριε, επί δεξιάς λιτότητα, επί Πασόκ λιτότητα. Έτσι και δεν ήμουν μεγαλέμπορος, θα ψήφιζα κουκουέ. Τι έπαθες και φωνάζεις, καλά και σπαγκοραμένα μου σύζυγε? Τι να πάθω, καλή και ανοιχτοχέρα μου γυναικούλα. Μας έχουν ταράξει στη λιτότητα. Άστους αυτούς τη δουλειά τους κάνουν. Εγώ άλλο σε θέλω, θα πάω στα μαγαζιά. Κατάλαβα, ήρθες να μου ανοίξεις την καρδιά και το πορτοφόλι. Έλα τώρα, ασταστή Αντωνάκη μου. Λέγε πόσα θέλεις? Δώσε μου 50.000, ξέρω. 30, δεν έχω. Έχω 20 απάνω, πάρε. 20 χιλιάρικα, τι να μου κάνουν, μαρούλια θα αγοράσω. Τέλος πάντων, δεν θα πάρω και τίποτα σπουδαίο. Ρίμελ, ρούζ και μια κρέμα νυχτός. Από αυτές που φοράς μέρα νύχτα, τις ευρωπαϊκές. Ναι, είναι παριζιάνικη. Δεν ακούς την τηλεόραση. Προτιμάτε τα ελληνικά προϊόντα. Ας την αυτή, ποιος την ακούει? Εγώ. Εσύ, πάψε κονσερβά, που γέμισες την αγορά με κονσέρβες εισαγόμενες. Όχι, εισαγόμενες. Είναι από την Νάουσα. Η Νάουσα τη θέλει στη Γερμανία. Και η Γερμανία τη θέλει εδώ. Είναι όμως από την Νάουσα. Ορίστε, κοίταξε εδώ. Κοίταξε εδώ. Συνοικέσια. Κοίταξε και πάτω. Γάμι. Ο κόσμος τρελάθηκε και παντρεύεται. Αιώνιος Αντωνάκης. Εσύ γιατί παντρεύτηκες? Γιατί εγώ έχω λεφτά. Και ο γάμος θέλει έξοδα. Πού πηγαίνουν οι άλλοι πατήριδες ξυπόλυτοι στα κάθια? Για λέγε λοιπόν ρε Δημήτρη, γιατί σήμερα πας να σκάσεις? Τρεις κολλητοί αναστεναγμοί δεν είναι για καλό. Και τέταρτος. Κρατάτε μυστικό ρε Δημήτρη. Έλα μωρέ, ερώτηση είναι αυτή και βέβαια κρατάω. Θα σου εξομολογηθώ κάτι. Εσύ δεν είσαι μόνο συνάδελφος, είσαι αδερφός. Όλοι οι άνθρωποι αδέρφια είμαστε. Πέμπτο και έκτος αναστεναγμός. Ξέρεις Δημήτρη ότι ο κύριος Αντώνης το αφεντικό μας δεν θέλει παντρεμένους υπαλλήλους στο γραφείο. Για νέο μου το λες. Δεν ξέρω τι τσιγκούναρος είναι. Ρε εσύ, είναι και αυτός ένας τρόπος για να καταπιέζει το κεφάλαιο των εργαζόμενων. Ένας εκβιασμός στιγνός. Άρε Θωμά μου, δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Μωρέ, ας το κουκουέ τώρα. Στη δική μου περίπτωση δεν πήγαινε άλλο. Θα με διώχνε. Ποιος, ο κύριος Αντώνης? Ποιος Αντώνης μωρέ? Η Λίνα. Δεσμός πολλών ετών. Καλά, αυτά για τη Λίνα μου τα έχεις ξαναπεί. Λοιπόν, παντρευτήκαμε κρυφά με τη Λίνα. Οχ. Εδώ ρε σηκώνει τα όχ. Τι κάνατε λέει? Παντρευτήκαμε κρυφά με τη Λίνα. Πότε ρε θηριό? Εδώ και 10 μέρες δεν πήγαινε άλλο. Επιτέλους, ο λαός έσπασε τις αλυσίδες. Ο διευθυντής όμως θα μου σπάσει το κεφάλι. Μπράβο ρε Θωμά, συγχαρητήρια να ζήσετε ρε. Σιγά ρε, μη φωνάζεις ρε. Γι' αυτό στο είπα για να το κάνεις βούκινο. Μωρέ μπράβο, και δεν σου φαινόταν ότι θα το έκανες το τόλμημα. Τέλος πάντων, τι τόλμημα, αφού το κρύβω. Το μυστικό μας δεν σταματάει εδώ, έχει και συνέχεια. Να, θα το κάνεις serial. Άκουσε Δημήτρη. Για να παντρευτούμε με τη Λίνα είχαμε κάποια έξοδα. Καταλαβαίνεις τώρα, έπιπλα, σπίτι κτλ. Λοιπόν, η Λίνα πρέπει να εργαστεί. Και γιατί να μην εργαστεί? Κάθε γυναίκα σήμερα εργάζεται. Ναι, αλλά θέλω να εργαστεί εδώ μέσα, στο δικό μας γραφείο, σαν βοηθός μου στο λογιστήριο. Καταλαβαίνεις ποιο είναι το θέμα. Δεν θέλω να την αφήσω να πάει οπουδήποτε και να της ρίγνονται εκεί τα διάφορα αφεντικά.
και θα τη φέρεις εδώ για να της ρίχνετε το δικό μας το αφεντικό. Αφού ξέρεις ρε τι σιγάνο Παπαδιάς είναι. Ναι, αλλά θα είμαι από κοντά και θα βλέπω. Σ' αρέσει να βλέπεις? Βέβαια. Όχι ρε. Τι είναι αυτά που λες, εννοώ ότι θα την προσέχω. Τέλος πάντων, σε καταλαβαίνω ρε Θωμά. Αλλά αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι εγώ σε τι μπορώ να σε βοηθήσω. Μπορείς να με βοηθήσεις. Λοιπόν, άκουσε. Θα τη συστήσεις εσύ στο αφεντικό. Θα πεις ότι είναι μια πάρα πολύ καλή κοπέλα, ότι ξέρει πολύ καλά τη δουλειά της. Τέλος πάντων, ότι εγγυάσαι μου, ρε. Να εγγυηθώ ρε Θωμά, γιατί να μην εγγυηθώ. Μια χαρά κοπέλα είναι, ξέρει τη δουλειά της λογιστής. Πολύ καλά. Τότε γιατί να μην εγγυηθώ. Εντάξει, στηρίξου σε μένα. Έπειτα πρέπει να ξέρεις ότι ο κύριος Αντώνης θέλει ούτως ή άλλως μια βοηθό για το λογιστήριο. Μωρέ, εγώ αν το ξέρω, κάθε μέρα μου τρώει τα αυτιά να του βρω μια καλή κοπέλα και ανήπαντρη φυσικά. Εκεί είναι το πρόβλημα, το ανήπαντρη. Εντάξει, ρε, εντάξει, μη στεναχωριέσαι, θα τα κανονίσω εγώ. Έτσι θα την έχεις από κοντά, θα την παρακολουθείς κιόλα. Ζηλεύεις πολύ όμως, ρε Θωμά. Είμαι μεσογειακός τύπος. Κοίταξε όμως Δημήτρη, μη σου ξεφύγει τίποτα και πίσω ότι είναι γυναίκα μου, γιατί μας βλέπω αντί να ανοίγουμε σπίτι να πηγαίνουμε να τη βγάζουμε σε κανένα παγκάκι. Έλα, ρε, ησύχασε, δεν πρόκειται να μάθει κανείς τίποτα. Σε ευχαριστώ, ρε Δημήτρη, ξαλάφρωσα. Χαντάτε, πάμε τώρα όμως γιατί όπου να θα έρθει αφεντικό. πιάσαμε τα λεφτά μας. Στραβομάραχης ρε! Sorry, σου την έδωσα, Μου την παράδωσες. Ξέρετε, αντί για φρένο κάτι σαν γκάζι, βέβαια. Δεν πειράζει, μ' αρέσουν τα μπερδέματα. Είναι... Τι μπερδέματα, εδώ πλήξαμε τα μπούτια μας. Όχι ακόμα. Να σας δώσω την ασφαλειά μου. Θα προτιμούσα το τηλέφωνό σου. Ακούω αριθμό τηλεφώνου. 863-69-69. 69-69, πολύ σεξουαλικός αριθμός. Καλά, μην μη φωνάζεις. Τράκαρα με το 69. 69-69. Καλώς τον κύριο Αντώνη μας, τον καλό μας πελάτη. Η παραγγελιά έτοιμη, Θανάση. Το δαχτυλί της γυναίκας είναι έτοιμο. Της φίλης σας ετοιμάζεται. Μπράβο. Δώσε μου και μια κάρτα. Πολύ ευχαρίστως. Να τη βάλεις μέσα στο κουτάκι, έτσι. Για τη γυναίκα σας. Τώρα με κούφανες. Γλυκά λογάκια στη γυναίκα μου. Φυσικά. Αυτήν ήρθα λέτε προφορικά. Τι να πει σε μια παντρεμένη, Θανάση μου, και μάλιστα γυναίκα σου. Άσε που δεν σε αφήνει να μιλήσεις. Ό,τι είναι να πούμε, τα λέει αυτή. Τούλα, γλύκα μου, ψιψίνα μου, να φοράς το δαχτυλίδι και όταν κοιτάς τα δαχτυλάκια σου, να με θυμάσαι. Ο πέδαρος σου Αντώνης. Κυκλοφορούμε στο δακτύλιο μας όλοι. Μάλιστα, θα πάμε στο Ινστιτούτο Καλονής. Όχι, στο ανεψιού μου του Αντώνη. Τελευταία με προβληματίζει πολύ αυτό το παιδί. Γι' αυτό σου λέω ρε Θωμά, εμείς οι εργαζόμενοι πρέπει να αγωνιστούμε, να παλέψουμε. Εμείς οι δυο. Δεν είμαστε δυο ρε, είμαστε πολλοί. Δεν έχεις ακούσει το τραγούδι που λέει είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε 1013, καβάλα πάμε στον καιρό, με τον καιρό. Ο Θοδωράκης και η Φαραντούρη. Δεν μου λες τις αυξήσεις πώς τις θέλετε, σαν υπάλληλοι ή σαν μέρη χοροδίας. Αυτό εδώ είναι για σας. Να χαθείτε από εκεί. Τι είναι αυτό. Ο Γιώργος και η Κατίνα θα διορίζουν μεγάλη του τιμή να παρευρεθείτε στους γάμους τους που θα γίνουν κλπ. Εάν θέλετε να μας κάνετε δώρο, στείλτε μας ένα ψυγείο. Λέει τέτοιο πράγμα το προσκλητήριο. Όχι, το λέω εγώ. Για να μου στέλνουν προσκλητήριο τι θέλουνε. Μόνο να τους θυμίσω με την παρουσία μου. Γιατί κύριε Αντώνη, δηλαδή όσοι στέλνουν προσκλητήρια υπολογίζουν σε δώρο. Ναι, ο Γιώργος ο Φουρνιάς υπολογίζει. Για του κάνω εγώ δώρο για να πάει να κρεμαστεί. Δεν θέλει να κρεμαστεί, να παντρευτεί θέλει ο άνθρωπος. Ακόμα χειρότερα, διότι για να κρεμαστεί χρειάζεται 2 μέτρα σκοινί και λίγο σαπουνάκι. Ενώ για να παντρευτεί χρειάζονται λεφτά. Και τόσοι που παντρεύονται. Είναι ηλίθιοι. Μην ξεχνάτε κύριε Αντώνη ότι κι εσείς παντρεμένος είστε. Κι εγώ ηλίθιος.
Ρε, λογαριασμό θα σου δώσω τι κάνω εγώ. Εγώ έχω λεφτά, ό,τι θέλω κάνω, ρε. Άρε, πολύ μου κολλάς έτσι. Μας κάνεις τώρα ξαφνικά το κουλτουριάρι και τη σοσιάλα. Όσο για σένα, Θωμά, ντροπή σου. Πού σου. Γιατί, κύριε Αντώνη? Νομίζω ότι δεν τα έχω μάθει τα δικά σου. Τα δικά μου, ποια δικά μου? Αυτά που πήγες και έκανες πριν λίγες μέρες. Κοίταξε, Θωμά, όταν θέλω να μάθω κάτι, το μαθαίνω. Τίποτα δεν μένει κρυφό σε αυτόν τον κόσμο. Ψυχραιμία, Θωμά. Ακούστε, κύριε Σουλτάνη μου, θα σας το έλεγα. Τι ήταν δυνατόν να το κρατούσα μυστικό? Κι όμως το κράτησες. Έχει χάρη που σου έχω εμπιστοσύνη. 10 χρόνια και είναι υπόδειγμα υπαλλήλου. Δεν μου ζήτησε ποτέ αύξηση. Μπράβο, παιδί μου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σουλτάνη μου. Παρακαλώ. Κοίταξε και εσύ να του μοιάσεις και να μην μπλέξεις σε συνδικαλισμούς και αηδίες. Λοιπόν, τώρα που τα άμαθα, Θωμά, βγάλ' τα όλα στη φόρα. Ξέρετε, κύριε Σουλτάνη μου, ο βίος είναι τόσο τραχής, η ζωή είναι τόσο σύντομη και επειδή είπε και ο Θεός αυξάνεστε και πληθύνεστε και ου καλόν είναι τον άνθρωπο μόνον επί της γης, είπα κι εγώ διατάφτα και εξ απόψεως. Τι μπουρδες είναι αυτές, ρε? Δεν είναι μπουρδες, είναι ανάγκη. Ανάγκη να σε βλέπουνε στα μπουζούκια να σπάς πιάτα. Αυτό εννοείται. Αυτό, σπάταλε. Γιατί, κύριε Διευθυντά, κακό ήταν που πήγε δηλαδή ο άνθρωπος στα μπουζούκια? Κάκισο. Κοίταξε, εσύ πολύ μου κολλάς τελευταία. Είναι δυνατόν να βλέπουν ένα υπάλληλο μου στα μπουζούκια να σπάει πιάτα με μία αμφιβόλου ηθικής? Δεν αμφιβόλου ηθικής, ήταν η... Ναι, ήταν η Αγία Θανασία του Εγάλου και πήγατε στα μπουζούκια για να χορεύετε τσιφτετέλια. Εγώ πάντως, κύριε Διευθυντά, έχω άλλες ιδέες. Να τις βράσω τις δικές σου ιδέες. Βάζεις καμιά ιδέα να πουλήσουμε καμιά κονσέρβα? Ώρες είναι να μου πεις δηλαδή ότι αυτή που ήταν μαζί σου ήταν πρώτης τάξεως κυρία. Μάλιστα είναι κυρία με τα όλα της. Σοβαρά? Τότε δεν μένει παρά να την παντρευτείς, να πάρεις δρόμο να ησυχάσουμε. Αυτό ισχύει και για σένα. Ατομικό μου δικαίωμα. Κι αν μου είναι απαραίτητος ο γάμος θα παντρευτώ και απολύστε με. Εγώ κατά πίεση δεν σηκώνω. Ρε, δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Συμφωνείς? Και να συμφωνώ θα έρθει. Άντε ρε κι εσύ. Ορίστε θράσος, ορίστε κατάσταση. Θωμά, ένας καλός υπήρχε εδώ μέσα εσύ και μου σκάρτεψες. Εγώ, τι λέτε τώρα, κύριε Αντώνη μου, δεν σκάρτεψα. Ξέρω τι σου λέω. Θωμά, δεν πάνε και οι δουλειές καθόλου καλά. Ο κόσμος δεν αγοράζει πια κονσέρβες. Τι διάλογο βαριέται να τις ανοίξει, ρε? Δεν θα ξέρει το συνδυασμό. Δεν γίνεται και κανένα καινούριο Τσερνομπίλ να τρέξουν στα σούπερ μάρκετ να τις αρπάξουνε. Δεν μπορεί, Θωμά, δεν μπορείς να κυκλοφορείς καμιά φήμη ότι έρχεται η συντέρεια του κόσμου να τρέξουν πάλι στα σούπερ μάρκετ. Δεν μπορώ εγώ τέτοια πράγματα. Βέβαια, εσύ είσαι τίμιος. Ναι, άντε πήγαινε μέσα, πήγαινε μέσα. Μάπα, μάπα. Με γλωσσοτρώνε κερατάδες. Καλημέρα. Πες μου και εσύ καλημέρα, Αντωνάκη. Την πρώτη καλημέρα την είπαμε το πρωί. Κατάλαβα. Σου τα λιώσαν τα λεφτά, ήρθες για δεύτερη καλημέρα και δεύτερη οικονομική ενίσχυση. Όχι, όχι, Αντωνάκη μου, σε θέλω κάτι πολύ πιο σοβαρό. Δηλαδή, όχι και πολύ, πολύ σοβαρό. Αλλά να τρακάρεις. Τι, πώς, πότε, γιατί? Έλα, Αντωνάκη μου, μην κάνεις έτσι, με ταράζεις. Σαν να έχεις το μυαλό σου βουσβούι κάνεις. Βουσβούι εγώ? Εσύ. Τι έγινε δηλαδή? Έπεσα κατά λάθος πάνω σε μια κολόνα της ΔΕΗ. Και όπως βλέπεις δεν έχω πάθει τίποτα, να κοίτα μου. Ευτυχώς. Ούτε η κολόνα έπαθε, Αντωνάκη. Ευτυχώς. Ναι. Γιατί σκέψου, Αντώνη, να έχει πάθει κάτι η κολόνα. Θα ήταν τρομερό, Φοβερό. Πώς, να αφήσουμε την περιοχή χωρίς φως. Πρέπει να σκεφτόμαστε και τους άλλους. Βέβαια, μέσα στα σκοτάδια οι άνθρωποι έτσι θα είναι. Ναι. Ξέρεις, Αντώνη, έπαθε λίγη ζημιά όλη η αριστερή πλευρά. Λίγη όλη, Ναι, και λίγο, πολύ λίγο όμως, το δεξί φανάρι κομματιάστηκε. Λίγο κομματιάστηκε. Ναι. Δεν μου λες το κέντρο ανέπαφο? Ναι. Τυχερός ο Ζήγδης. Γι' αυτό πέρασα από εδώ πέρα, να σου πω να ειδοποιείς την ασφάλεια. Ότι έπεσες πάνω στην κολόνα. Ναι. Δεν μου λες, Αντώνη, λες να πιστέψει η ασφάλεια πως έφταιγε η κολόνα? Δεν αφήνεις το δούλεμα, ρε Μέρη. Ναι, καλά. Πάω, Αντωνάκη μου, τώρα. Πάω γιατί το έχω αφήσει πάνω στο πεζοδρόμιο. Με γράψουν κιόλας. Μη σε νοιάζει, θα γράψουν το πεζοδρόμιο. Πόρα έχω να πληρώνω πάλι. Ρε Παναγία μου. Ούτε κονσέρβες πουλάμε, ούτε κομπιούτερς. Ούτε μαλλί της γριάς. Αν είχαμε. Ναι, δεν ακούω καλά. Ναι, εσύ είσαι κούκλα μου, ναι. Ναι, εγώ είμαι, έλα. Τι, από πού είπες ότι με πήρες? Από το μπάνιο. Έκανα ένα φρόλτρο να ριλαξάρω. Ναι, με το ασύρματο τηλέφωνο που μου πήρες.
Μα φυσικά, Γυμνή. Έχεις δει εσύ καλύτερα στον μπαρ να μπαίνει με τα ρούχα. Τι? Σε εξητάρω. Ναι, έπαθα σοκ. Ναι, παιδί μου. Το πρώτο τηλέφωνο που θα έρθει στην Ελλάδα με τηλεόραση θα στο πάρω εγώ. Για να σε ακούω και να σε βλέπω. Ναι, κούκλα μου. Ναι, άντε, γεια σου τώρα γιατί έχω δουλειά. Φιλάκια, έλα. Γεια σου, παιδί μου. Κουκλάρα μου. Παιδί μου. Μπούμπι! Πού πήγες, Μπούμπι? Η θεία Ιουλία που θέλει να τη φωνάζουμε και θεία Τζούλια. Καλώς είναι. Κάτσε, τι θα πάρεις, θεία μου? Πορτοκαλάδα, ουισκάκι, καμιά κονσέρβα. Πού τηλεφωνούσες, Αντώνη? Σε ένα σκυλάκι, σε ένα πελάτη. Το κακό στον καιρό, Αντώνη. Και καλά που ήμουν εγώ και τ' άκουσα. Αν ήταν η γυναίκα σου η Μέρη, τι θα έκανες? Τι θα έκανα, ρε θεία, αφού ξέρεις ότι είμαι αθώος. Φαρισέ, μόνο στο πύρτο εξώτερο θα βάλεις μυαλό εσύ. Μ' αρέσει η ζεστασιά. Είσαι ένας αμαρτωλός. Όλοι είμαστε αμαρτωληθίτσα μου. Πάψε να μου ρίχνεις πόντες. Δεν λέω, κι εγώ στα νιάτα μου αμάρτησα. Άνθρωπος ήμουνα κι εγώ. Ήσουνα ποτέ άνθρωπος εσύ? Τι είπες? Λέω, εσύ θεία δεν αμάρτησες ποτέ. Ξέρω εγώ τι λέω. Αλλά συνήλθα, μετάνιωσα, άνοιξα τα μάτια μου. Γιατί τσίμπλες είχανε? Είπα, πού πας, βρε Τζούλια, είπα στον εαυτό μου. Μήπως? Με τόσα λεφτά που έχεις επιτρέπεται να σε πάρει κόλαση? Έχεις δίκιο. Βεβαίως. Εσύ με τα λεφτά που έχεις μπορείς να πάρεις ένα παραθαλάσσιο οικόπεδο στον παράδεισο. Μη με δουλεύεις. Αν δεν φροντίσουμε εμείς οι πλούσιοι για την ψυχή μας, τι θα κάνουν οι άλλοι, οι απένταροι? Μεγάλη κουβέντα αυτή που πέταξες, θεία. Γι' αυτό κι εγώ ίδρυσα το σύλλογο για τους παραστρατημένους. Λοιπόν, πάντα καμαρώνω για σένα, ρε θεία. Τα πονηρά να τα σταματήσεις. Τα λεφτά μου καμαρώνεις. Και άμα έχεις ανάγκη από λεφτά, σε μένα τρέχεις για δανεικά. Τι θέλεις να κάνω, ρε θεία, αφού είμαι έμπορος, κάνω εισαγωγές, εξαγωγές, χρειάζομαι κεφάλαια. Τσιγαράκι, θίτσα. Να καπνίσω εγώ, να δηλητηριάσω τον εαυτό μου με αυτό το όργανο του σατανά. Καλά, Άντε, εντάξει. φέρ' το. Κάνεις και τη δύσκολη. Είσαι απ' τις δύσκολες. Άναψε. Για λέγε τώρα για εκείνο που σου έλεγα στο τηλέφωνο. Μη με πιέζεις, ρε θεία, δεν μπορώ να πάρω υπάλληλο παντρεμένο. Και θα αφήσεις αυτό το φουκαρά στον δρόμο. Χρειάζεσαι ή δεν χρειάζεσαι, βρε, έναν υπάλληλο? Χρειάζομαι. Και γιατί δεν τον παίρνεις αφού σου τον συστήνω εγώ? Γιατί σου εξήγησα, δεν θέλω υπαλλήλους παντρεμένους στο γραφείο, την εκδοχή μου την ξέρεις. Τον κακό σου τον καιρό. Μάλιστα, αλλά στο έχω πει. Παντρεμένους δεν θέλω, γιατί οι παντρεμένοι πώς να το κάνουμε, έχουν υποχρεώσεις, έχουν παιδιά. Μια κοκκίτη, μια ηλαρά, μια ευκύλια, έχουν έξοδα. Κατάλαβες, και έξοδα δηλαδή θέλουν συνέχεια αυξήσεις. Αν έχεις κανέναν ύπαντρο, φέρ' τον. Πολύ καλά, Τασάκι. Ορίστε. Λοιπόν, από τώρα στο δηλώνω. Μη μου ξαναπείς για δανεικά, γιατί θα σε ταράξω στον τόκο. Μα βρε θεία. Φτιάφι. Φεύγω. Και θα λείψω αρκετά. Πηγαίνω στην Ελβετία για αναδόμηση. Πάντως, για αυτό που κάνεις θα σε τιμωρήσει ο Θεός. Και ο Θεός και εγώ. Ρε, τι θα γίνουν οι παντρεμένοι, κλέφτες? Άντε, γεια. Να μου φιλήσεις τη γυναίκα σου. Φίλα και εμένα. Γιατί τι έκανα? Bye bye. Και έλα καμιά μέρα από το σπίτι να φάμε φακές. Με φόλα. Γιατί ξεροβήχεις, αύξηση θέλεις πάλι? Τσιγαρόφυχας είναι. Να το κόψεις. Κάνει κακό στη τσέπη. Αυτό είναι ατομικό μου δικαίωμα. Τέλος πάντων. Λέγε τι θέλεις, μωρέ. Όπου να είναι θα έρθει εδώ μια δεσποινής. Γιατί θα έρθει? Για να προσληφθεί σαν υπάλληλο στο λογιστήριο. Μα εσείς δεν μου είπατε να φροντίσω? Πώς το πάθες και φρόντισες? Δεν μου λες είναι καλή? Πολύ καλή. Εγκιάς εσύ, έτσι? Ναι, βέβαια. Δεν πιστεύω να είναι συνδικαλίστρια σαν και εσένα. Και να είναι τι έγινε, όχι, δεν είναι. Μου τη σύστησε ένας φίλος μου. Ξέρει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της λογίστρας και είχε ανάγκη και η κοπέλα να εργαστεί. Ρε, από εμφάνιση πώς είναι? Πολύ καλή. Πολύ καλή. Δηλαδή, όταν λες πολύ καλή, τι εννοείς? Πολύ προς το ωραίο? Τι να σας πω τώρα πια, αυτό είναι θέμα γούστου. Εγώ τη βρίσκω πρώτη. Πολύ ωραία. Παντρεμένη δεν είναι, βέβαια. Όχι, αυτό το ξέρουμε. Πώς τη λένε? Λίνα. Λίνα. Γατήσιο όνομα, μ' αρέσει. Δεν μου λες
Αισθηματικά είναι καθόλου μπλεγμένη? Όχι, όχι, όχι. Κοιτάξτε, είναι πολύ βολική κοπέλα, θετικός χαρακτήρας και είπαμε, έχει ανάγκη να εργαστεί. Ναι, βέβαια, οικονομικές απαιτήσεις όχι πολλές, θα είναι βοηθός του Θωμά. Όχι, δεν έχει. Αν και σήμερα οι εργαζόμενοι πρέπει να διεκδικούν τα δικαιώματά τους και μπροστά στο κεφάλαιο να προτάσουν τα στήθη τους. Μακάρι να προτάξει τα στήθη της, άμα είναι και ωραία κομμάτια να γίνει. Λοιπόν, τι? Δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Όταν έρθει, να έρθει με τον κηδεμόνα του. Έχει κηδεμόνα το κουκουέ? Ντα. Πάνω στην ώρα ήρθες, Θωμά. Εγώ πάντα στην ώρα μου έρχομαι. Ήθελα να σας πω, κύριε Αντώνη, να προσλάβουμε μία βοηθό για το λογιστήριο. Γι' αυτό σου λέω πάνω στην ώρα ήρθες. Μη προτρεχέτω η γλώσσα της Διανίας. Και η δικιά σου προτρεχέτω. Γιατί, βρήκαμε? Ναι, βρήκε μια ο Δημήτρης. Είναι, λέει, πολύ καλή. Α. Είναι, λέει, ανήπαντρη, πολύ καλός χαρακτήρας, βολική, όλα καλά. Ωραία, άμα είναι έτσι, είναι ότι προσλάβουμε. Ναι, ναι. Μου είπε και το άλλο. Ότι είναι πολύ ωραία γυναίκα. Γιατί βαριά στενάζεις? Οι ωραίες είναι ένα στόλισμα του γραφείου. Εξαρτάται. Δεν εξαρτάται. Όταν στολίζει το γραφείο, στολιζόμαστε κι εμείς. Πολύ μ' άρεσε αυτό. Σ' άρεσε? Σ' άρεσε, έτσι? Όχι. Τότε γιατί γελάς? Έτσι, για συμπαράσταση. Πάντως, κύριε Αντώνη, στο γραφείο θέλω με μια σοβαρή κοπέλα. Ναι, σοβαρή είναι για τους άλλους. Σας μ' αρέσει εμένα και τα λέμε. Δεν μου λες, Θωμά, έτσι και μ' αρέσει. Θα πεις καμιά καλή κουβέντα για το αφεντικό σου, έτσι. Πες της ότι είμαι ωραίο παιδί. Θα σας δει. Κύριε Αντώνη, εγώ είμαι πουριτανός, δεν μπορώ τέτοια πράγματα. Ωραία, κορόιδο είσαι. Θωμάκο, θα καλοπεράσουμε. Δηλαδή ο κρυφός ο γάμος είναι μία λύση. Δεν σε κατάλαβα. Είναι απλό. Μπορούμε κι εμείς να παντρευτούμε κρυφά από το αφεντικό. Α, εκεί το πας εσύ. Δηλαδή δεν θες να με παντρευτείς? Αμάν, σου έχει κολλήσει έμονη ιδέα ο γάμος. Θα γίνει και αυτό, ρε Πόπι, αλλά όχι έτσι κρυφά. Αν είναι να παντρευτούμε, θα παντρευτούμε φανερά και ας μας διώξει. Γεια σας. Γεια σου, Λίνα. Καλώς την. Εντάξει, Λίνα, το αφεντικό σε περιμένει. Σε ευχαριστώ, Δημήτρη. Πού είναι ο Θωμάς? Μέσα. Και πού είσαι, μη σου ξεφύγει ότι είσαι παντρεμένη, καήκαμε. Αστιεύεσαι. Δεν μου λες, Λίνα, δεν βγάζεις ζακέτα. Γιατί? Ξέρω κι εγώ, μήπως του κάνεις πιο πολύ εντύπωση. Βγάλει την. Έλα, παιδί μου, ήρθες. Γιατί εκδίνεσαι? Δεν εκδίνω, με τη ζακέτα μου βγάζω. Αμπά, καψώνεσαι, καψώνεσαι. Βάλτε τη ζακέτα, βάλτε τη ζακέτα γρήγορα. Έλα, μπράβο. Θωμά, δεν μου έχεις εμπιστοσύνη, τότε να φύγω. Μου αρέσει, εσένα έχω εμπιστοσύνη. Στα αφεντικό μας δεν έχω. Δεν σου εξήγησα τι Καζανόβας είναι. Κοίτα ζήλιες ο θέλος. Έλα ρε πιάσα χλαμάρα, σταμάτα τις ζήλιες. Όχ, Λίνα, πάνω του πω ότι ήρθες. Μπορώ να διακόψω? Με διέκοψες, λέει, γιατί θέλεις? Είναι έξω η Δεσποινής. Ποια από όλες? Η καινούργια υπάλληλος που σας είπα. Να περάσει? Να περάσει. Καθυστέρησε την ένα λεπτό. Έχω μια σύσκεψη. Μόνος μου. Μάλιστα. Η Δεσποινής Λίνα? Μάλιστα. Χαίρομαι πολύ. Επίσης. Πήγαινε, φώναξε το Θωμά να έρθει αμέσως. Αμέσως! Καθυστέρησε. Μάλιστα. Έλα, παιδί μου, γρήγορα, γρήγορα. Μην καθυστερείς. Καθίστε, Δεσποινής, καθίστε. Ωστε Λίνα, Μάλιστα. Εκ του Καρολίνα, Ατζελίνα, Μεσαλίνα. Όχι, εκ του Μελίνα και με φωνάζουν Λίνα. Α, εκ του Μελίνα και σας φωνάζουν Λίνα. Πολύ ωραίο όνομα. Λίνα, Λίνα. Το άλλο? Ποιο άλλο? Το επίθετο σας. Α, μάλιστα. Δηλαδή λέτε και το πατρικό μου. Έχετε κι άλλο? Πώς να έχω? Είναι δυνατόν να έχω αφού δεν είμαι παντρεμένη? Μου εξήγησε ο Δημήτρης ότι δεν θέλετε παντρεμένους υπαλλήλους στη δουλειά σας. Ποτέ. Σορκισμένοι να είναι. Α, καλά κάνετε. Η παντρεμένη είναι μπελάς. Ονομάζομαι Λίνα Χατζηπαυλή. Χατζηπαυλή, σοβαρά. Τι λέτε? Χατζηπαυλή. Δεν μου λέτε με το Χατζηπαναγί έχετε καμιά σχέση? Ορίστε. Τίποτα, αστεία κάνω. Εδώ θα δουλεύεις με το Θωμά, τον λογιστή μου. Ναι, ξέρω, μου εξήγησε ο Δημήτρης. Είναι πολύ καλό ανθρωπάκι, ελπίζω να τα πάτε καλά μαζί. Το ελπίζω. Και έτσι και σε πειράξει κούκλα μου, θα τον πετάξω έξω με τις κλωτσές. Όχι, δεν κάνει. Εσείς φαίνεστε τόσο καλός. Και εσύ δεν πας πίσω, Λίνα, παιδί μου. Παιδί μου. Παιδάκι μου. Είσαι πολύ καλό κορίτσι. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Και έχεις και πολύ ωραία μάτια. Ευχαριστώ, κύριε Διευθυντά, με κολακεύετε. Παρακαλώ, υποχρέωσή μου. Περπατήστε να σας δω και λιγάκι. Θέλω να δω το πράγμα σφαιρικά. Περπατάω καλά? Πολύ ωραίο περπάτημα. Ό,τι πρέπει για γραφομηχανή.
Με ζητήσατε. Έλα να σου συστήσω την καινούρια σου βοηθό. Και γιατί πήγαινε έτσι? Και σε νοιάζει να πώς πήγαινε, την είδα πώς περπατάει, τι, κουτσί υπάλληλο θα σου δίνα. Α, και το πάτε. Γιατί, λοιπόν, ο Θωμάς, η δεσποινής Λίνα Χατζηπαυλή. Πώς είπατε? Λίνα Χατζηπαυλή, κύριε Θωμά, Χατζηπαυλή. Α, Χατζηπαυλή. Χαίρομαι δεσποινής Χατζηπαυλή. Επίσης. Άσο Καταρή, άσο να παίρνει αέρα η κοπέλα, πολύ ωραία έτσι. Λοιπόν, τώρα που χαρήκαμε όλοι, πηγαίνετε μέσα να δώσετε τα στοιχεία σας. Μάλιστα, κύριε Διευθυντά. Και ευχαριστώ πολύ για την πρόσληψη. Κι εγώ για την ωραία θέα. Δεν τα πάμε καλά, δεν τα πάμε καλά. Τι είπες? Τίποτα. Πω, γυναίκα ρωσόμα, έτσι. Ναι, αλλά. Δεν έχει αλλά. Κοίταξε, μην απλώσει χέρι, έτσι, θα σφαχτούμε. Εσένα θα σε βοηθάει στα λογιστικά και εμένα στα ψυχαγωγικά. Μου φαίνεται και εύκολη. Όχι και εύκολη, όχι και εύκολη. Δεν το πιστεύω. Πού να το πιστέψεις, βρε, άπιστε Θωμά. Είναι για τα δόντια σου. Λοιπόν, Θωμά, πρέπει να σου βρω και σένα γυναίκα. Όχι όμως τέτοια, όχι όμως τέτοια. Τέτοιες είναι για μας, τους λεφτάδες. Ναι, έλα, Πόπι, μ' ακούς? Ναι, στο Έθριο είμαι. Όχι, δεν είμαι μόνος μου. Είναι και ο Θωμάς με τη Λίνα. Κοίτα, λέμε το βράδυ να πάμε σε κανένα ταβερνάκι. Άντε, έλα, σε περιμένω. Μην αργείς. Ναι, καλά, φυλάκια, θες και φυλάκια. Άντε, γεια. Θωμά μου, έχεις άδικο. Μα το έχω πει 1000 φορές. Δεν θέλω να σε βρίσκω μέσα στο ιδιαίτερο γραφείο του κυρίου Αντώνη. Μα αφού είχα δουλειά, με παρακάλεσε να του ταξινομήσω την αλληλογραφία του εξωτερικού. Να την πάρεις και να την ταξινομήσεις αλλού στο δικό μας γραφείο. Αχ, Θωμά, σε παρακαλώ, σταμάτα να μου κάνεις σκηνές, δεν το αντέχω. Και εσύ σταμάτα να μου δίνεις αφορμές, έτσι. Τι πάθατε, ρε παιδιά, γιατί φωνάζετε έτσι? Γιατί η γυναίκα μου πάει να με σκάσει. Σε παρακαλώ, μη φωνάζεις και μην ξεχνάς. Στο γραφείο δεν είμαι γυναίκα σου. Είμαι η δεσποινής Λίνα, η συνάδελφός σου. Καλά σου λέει, ρε Θωμά. Εδώ τρομάξαμε να προσληφθεί η γυναίκα σου και τώρα πας να τα κάνεις μουσκεμα. Με συγχωρείτε, ρε παιδιά, αλλά με τρώει ζήλια. Ορίστε. Ζηλεύει τον Αντώνη τον Μητόγκα. Μητόγκας, αλλά όσοι έχουν μεγάλη μύτη έχουν και μεγάλη καρδιά. Μα είναι δυνατόν να σε πατήσω εγώ, αγάπη μου? Μα αφού σου ρίχνετε! Και έπειτα. Αφού απλώνει και εσύ του δίνεις θάρρος. Και έπειτα τον αφήνω να ελπίζει. Να ελπίζει, το λες αυτό. Πώς αλλιώς να το πει, ρε Θωμά? Χουφτώνει, ρε Δημήτρη, χουφτώνει μπροστά στα μάτια μου και εγώ τα βλέπω. Και θα τα κάνω καμιά ώρα γυαλιά καρφιά εκεί μέσα, έτσι. Δεν μου λες, το ξέρει ότι είμαι γυναίκα σου? Όχι. Τότε τι σχέση έχει αυτό που λες? Είναι γυναικάς και με τον αέρα μάλιστα του διευθυντή θέλει να κάνει το γόη μπροστά σου. Να τα, αυτά που σας λέω, τα τροτά του καπιταλισμού. Δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Δεν μου λες, θα το ρίξουμε στην ιδεολογία τώρα? Όχι, θα το ρίξουμε στη ζήλια. Γιατί εγώ, Βρελίνα, μου σ' αγαπάω και θα τρελαθώ καμιά ώρα. Ωραία. Τότε να του πούμε ότι είμαστε παντρεμένοι, να πάψει να ελπίζει. Να του το πούμε! Όχι. Άσε να μαζέψουμε κανένα φράγκο και μετά τα μουτζώναμε και δρόμο. Μπράβο, ρε Θωμά, αυτό είναι, ρε. Ως τότε όμως ψυχραιμία. Μάλιστα. Και ό,τι σου λέει και ό,τι σου κάνει θα μου το λες. Και να κοιτάς να μην μένεις μόνη στο γραφείο μαζί του. Έτσι. Αμάν, άρχισες πάλι, δεν τα είπαμε. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Αυτό είναι. Μπράβο, χρειάζεται εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη, Δημήτρη μου, στη Λίνα έχω. Σε αυτόν δεν έχω. Αυτός είναι ικανός να την κουτουπώσει με το ζόρι. Τουλά, τουλίτσα. Τουλάρα μου. Σιγά, δεν κρατιέσαι. Έτσι είμαι εγώ. Ράκι το σύνη. Βία μου αγόρι, εσύ έτσι μ' αρέσεις άγριος. Ρόκι μου. Όχι Ρόκι, Ράμπο. Ποιος είναι? Η Μέρη θα είναι. Παναγία μου. Μου είχε πει ότι θα έρχονται αργότερα. Να πήδηξε από το παράθυρο. Όχι, είναι στο πέμπτο. Τουαλέτα, πού είναι η τουαλέτα? Από εδώ, καλή αριστερά πήγαινε, γρήγορα στην τουαλέτα. Το σακάκι σου. Το σακάκι σου. Δώσ' μου, Αμέσως. Τούλα μου. Μέρη μου. Πέρασε. Με τέλειωσε νωρίτερα η Φανή και είπα να περάσω από εδώ να πιούμε ένα ποτό και να πάμε μια χαρτιά. Καλά έκανες και ήρθες και σου έχω και μια έκπληξη. Έκπληξη, τι έκπληξη? Την έκπληξη θα μας την κάνει ο άντρας σου. Ο άντρας μου? Ναι. Πού είναι ο άντρας μου? Στο μπάνιο. Περίμενε. Αντώνη! Αντώνη, έλα γρήγορα, ήρθε η Μέρη. Καλά, τι δουλειά έχει στο μπάνιο? Δεν καταλαβαίνεις. Μόλις ήρθε μου λέει, γρήγορα, στο μπάνιο θέλω να πάω. Λοιπόν, Τούλα μου και εμένα τα ίδια μου κάνει. Μόλις έρχεται στο σπίτι, κατευθείαν στο μπάνιο. Στο καλό. Με βλέπεις ακράτητος, είναι από τα πολλά υγρά που πίνω. Λοιπόν, Αντώνη, θα μας πεις για την έκπληξη. Ποια έκπληξη? Τι είναι έκπληξη?
Δεν τη λες εσύ καλύτερα που είσαι. Λοιπόν, ο Αντώνης άκουσε ότι θα πηγαίναμε για βουλκάν και είπε να μας το χαλάσει. Δεν θα πάμε για χαρτιά. Όχι, όχι. Θα μας βγάλει έξω. Θα μας νυχτοπερπατήσει, παιδί μου, θα μας πάρει στα μπουζούκια. Αλήθεια? Ναι. Καλά, πώς το έπαθες εσύ, Αντωνάκη μου, να πληρώσεις, τσιγκούνι μου. Δεν το μάθατε? Όχι. Σοβαρά, η εργατική εστία μοιράζει εισιτήρια για τα μπουζούκια τώρα. Βέβαια. Για να καταλάβεις τι άντρα έχεις, διαμάντι. Ναι, από αυτά που κόβουν τα τζάμια. Εμένα με συγχωρείτε. Πάω να φροντίσω να γίνω κι εγώ όμορφη. Μα είσαι όμορφη, Τούλα μου. Κάθε φορά που σε βλέπω είσαι και ωραιότερη. Τάστα μου να μην στα πω, έτσι. Αντώνη, σε βάζω μάρτυρα. Σε ποια δίκη? Έλα, καλή, τι σου λέω κάθε τόσο για την Τούλα. Α, ότι είναι όμορφη. Μόνο αυτό. Δεν σου λέω ότι είναι και τέρας. Τέρας. Ναι, Τούλα μου. Τέρας ηθικής. Εσένα, Χρυσή μου, μπορώ να σε αφήσω και μια εβδομάδα με τον άντρα μου και να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Αλίμονο είναι. Με συγκινείς, Μέρη μου. Βέβαια. Ξέρεις τι δύσκολο πράγμα είναι να βρεις σήμερα μια πραγματική φίλη. Τα μάθες για την Τέζη. Ντέζι, ποια Ντέζι? Την Τέζη, καλή, τη φίλη της Σουλτανίτσας της Χοντρής. Τι έπαθε? Φίδι στον κόρφο της. Έλα. Ναι, ναι, της ξελόγιασε τον άντρα. Όχι. Όχι. Αν και καλά τι έκανε. Έλα τώρα, Αντώνη. Τι, έτσι όπως τρώει έχει γίνει σαν ρινόκερος με ένα κέρατο τέτοιο. Ναι, πρέπει να ήμουν εγώ στη θέση της και τα βλέπες. Κεφάλια θα έπαιρνα. Όχι. Εγώ δεν μπορώ να ακούω για απιστίες, για παίρνετε κεφάλια και τέτοια. Πάω στην τουαλέτα. Όχι, Παναγία μου, με έχει πιάσει η κοιλιά μου. Γκάλαξη λέγεται, παρακαλώ. Παρντών, δεν μιλάτε καλά ελληνικά. Είσαστε Ελληνοελβετός. Αβοκάτο. Τι αβοκά? Α, δικηγόρος δηλαδή, μάλιστα, μάλιστα. Σας ακούω. Τέλο, Monsieur Antoine Sultani. Mais oui, Monsieur Anthony Sultanis. Il est absolument nécessaire. Πόσο λέτε απολύτως αναγκαίο τον δω. Il est absent, λείπει. Quel dommage. Θα έρθει όμως. Ναι, δεν πιστεύω να αργήσει. Κομμά, δεν μπορείτε να έρθετε εσείς από εδώ? Σε ποιο ξενοδοχείο μένετε? Μάλιστα, μάλιστα. Μόλις έρθω θα του το πω. Oui, très bien. Το όνομά σας παρακαλώ. Πώς? Πολ Πινό. Ωραία. Au revoir, Monsieur Πινό. Au revoir. Πινό είπες? Μάλιστα, Πολ Πινό. Κατάλαβα, κανένας λιγούρης θα είναι. Όχι, παιδί μου, είναι αβοκά. Ελβετός αβοκά. Και τι ήθελε από σένα αυτός ο Ελβετός που είναι αβοκά και είναι και Πινό? Να με παντρευτεί. Τι ωραία χιούμορ, λέγε μαρε τι ήθελε. Ζηλεύεις, χρυσό μου? Αυτό μας έλειπε. Θα μου πεις τι ήθελε τώρα? Τον κύριο Αντώνη ήθελε. Όσο για τη ζήλια σου, αυτό μονάχα έχω να σου πω. Λίγα λόγια με τη Λίνα. Τι έκανε, λέει? Αυτό που άκουσες. Εγώ με τη Λίνα. Εσύ με τη Λίνα. Έλα ρε Πόπι, να ζηλεύει ο Θωμάς το καταλαβαίνω, αλλά να ζηλεύεις τώρα κι εσύ αυτό πάει πολύ. Εδώ είσαι. Γιατί σήμερα αυτές οι επισημότητες, γιατί στο καλό γραφείο? Περιμένει, λέει, κάτι ξένους. Έλα, τελείωνε γιατί δεν θέλω να σε βρει εδώ μέσα. Θωμά, άσε με σε παρακαλώ να κάνω τη δουλειά μου. Καλά, εσύ θα μετανιώσεις. Με απειλείς? Τι σε απειλώ, μωρέ, μην ξεχνάς ότι είσαι γυναίκα μου. Μη φωνάζεις, μπορεί να έρθει και να σε ακούσει. Δεν καταλαβαίνετε, ρε παιδί μου, ότι υποφέρω. Γεια σας. Καλημέρα σας, κύριε Διευθυντά. Ωραία μέρα σήμερα, έτσι. Εσύ που έρχεται να πάρω το αυτοκίνητο, να πάω μέχρι το Σούνιο να περνάω τις στροφές με 120. Σ' αρέσει ο υλικός? Όχι. Εσύ που το ξέρεις? Να, συζητούσαμε προηγουμένως για τα αυτοκίνητα και του είπα ότι δεν μ' αρέσει το τρέξιμο. Μαζί μου θα σ' αρέσει, παιδί μου. Τι ξέρω πήγες ρε, στο γραφείο, δεν έχεις δουλειά, πήγαινε μέσα. Πώς έχω, πλήγομαι. Πνίξου. Πήγαινε μέσα, τι κάθεσαι εδώ? Την αλληλογραφία την τέλειωσες? Μάλιστα, τελειώνω. Θα την τελειώσουμε μαζί όμως, έτσι? Όπως θέλετε. Τι ωραία γραβάτα που φοράτε σήμερα. Σ' αρέσει? Εισαγόμενη. Προτιμούμε τα ελληνικά προϊόντα, αλλά αγοράζουμε εισαγόμενα. Τι την ήθελε τώρα τη γραβάτα? Εδώ είσαι ρε. Πήγαινε μέσα σου, ρε. Δεν καταλαβαίνεις. Ναι, λέω να πάρω μέσα τη Λίνα, τη δεσποινίδα Λίνα, να με βοηθήσει σε κάτι επίγον που έχω, καταλάβατε? Όχι τώρα, έχω δουλειά τώρα. Πήγαινε μέσα. Μάλιστα. Τώρα μάλιστα και εδώ είσαι. Μάλιστα. Πήγαινε. Καλά σας λέει ο κύριος Διευθυντής, κύριε Θωμά, πηγαίνετε μέσα. Σε λίγο θα έρθω κι εγώ. Πήγαινε που σου λέω. Πήγαινε που σου λένε. Συνεννοημένοι είναι. Καλός υπάλληλος αλλά πεισματάρης. Όχι ο καημένος, είναι τυπικός και πονάει το γραφείο. Αυτό του είπε να μην το πονάει. Είναι τόσο μόνος στη ζωή όπως μου έλεγε.
Με το χαρακτήρα που έχει, ποια θα τον έπαιρνε. Όλο και κάποια θα βρισκότανε. Καμιά γεροντοκόρη. Όχι και γεροντοκόρη. Ξέρω ότι σου λέω, καμιά σαν στραβοχημένο του κουμάς έτσι. Άντε, γιατί αρχίζω να βράζω. Τι θα βράσεις? Όχι, δεν είπα τίποτα. Λίνα, σου έχω πει ποτέ ότι έχεις πολύ ωραία μάτια? Και τα δικά σας ωραία είναι. Τσαχπίνικα, μπιρμπιλομάτικα. Δεσποινής μπιρμπίλο. Τι θέλεις πάλι εδώ, ρε? Δεν βλέπεις ότι έχω δουλειά? Αν δεν το βλέπω, το βλέπω. Ορίστε, είναι δυνατόν να κάνει μαζί του γυναίκα? Πού είχαμε μείνει? Ναι, στα μάτια. Και όπως λέει και ο ποιητής, υπάρχουν μάτια πράσινα, υπάρχουν γαλάζια, αυγά μάτια. Με συγχωρείτε. Τι θέλεις εσύ εδώ πάλι, ρε? Το κερατάς πώς γράφεται? Με 2 κέρατα. Ας το γέρα από εκεί πέρα. Να χαθείς από εκεί. Ας! Συγγνώμη. Κάθισε, Λίνα, παιδί μου. Πού? Εδώ. Εδώ, πάνω στην καρέκλα. Λίνα, σου έχω πει ότι έχεις ωραία δάχτυλα για δαχτυλίδια. Δεν συνηθίζω να φοράω δαχτυλίδια. Τώρα θα φοράς. Θα σου πάρω ένα με μια πέτρα σαν φακί. Δεν μ' αρέσουν οι φακές. Τότε σαν ρεβίθι. Σ' αρέσουν τα ρεβίθια? Μάλλον. Αλλά προτιμώ τους γίγαντες. Πλακί. Πόσα δάχτυλα έχεις? Αντώνη. Πώς, παιδί μου, σκόνταψες μέσα πάνω στο πόδι μου, πόνεσα. Και... γυναικούλα μου, αγάπη μου, πώς από εδώ? Χαίρετε. Χαίρετε. Από εδώ είναι η... Ναι, ξέρω, δεν χρειάζεται να μου πεις. Η νέα σου υπάλληλος. Λες να μην καταλαβαίνω τι βλέπω, Αντώνη. Ατσίδα μου εσύ. Δεσποινής, αφήστε μας μόνους. Και μην ακούτε ποτέ τον Αντώνη ό,τι κι αν σας πει. Μήπως σας μίλησε για τίποτα όσπρια, φακές, ρεβίθια? Όχι, για γίγαντες πλακί. Όχι, για τις δουλειές του γραφείου μου έλεγε. Βεβαίως, το γραφείο πάνω απ' όλα. Υπεράνω όλων το γραφείο. Πηγαίνω στο παιδί μου και προσέχεις στην γραφομηχανή. Πώς θυμάσαι, τα δάχτυλα σου έτσι. Και φεύγουν τα δάχτυλα σου και... Όλο λάθη κάνει. Είναι, βλέπεις, και πρωτάρα. Αυτή εσύ. Αχ, Αντώνη, γιατί λες συνέχεια ανοησίες. Ανησυχώ για σένα, ξέρεις. Δεν το πιάσα. Θα το πιάσεις στο σπίτι. Δώσε μου τώρα 30 χιλιάρικα να πάω στα μαγαζιά. 30 χιλιάρικα. Γιατί τι ψυχή έχουν 40 χιλιάρικα. Κάντε καλύτερα 50 να είναι στρογγυλός ο λογαριασμός. Ορίστε, έχω 50 ακριβώς, πάρτα. Και μην νομίζεις, Αντώνη, ότι εγώ είμαι κουτί. Ναι, το ξέρω. Ούτε κουτόχορτο τρώω. Έχεις ταράξει το κατσίκι. Φεύγω τώρα και θα τα πούμε στο σπίτι. Δηλαδή με τα 50 χιλιάρικα η συζήτηση ματαιώνεται. Δεν ματαιώνεται. Απλώς αναβάλλεται. Δεν μπορεί κανείς να είναι εγώης πια. Μπορώ να διακόψω? Όλο με διακόπτεται σήμερα, δεν μπορώ να δουλέψω. Μα για δουλειά ήρθα, κύριε Διευθυντά. Λέγε, τι θέλεις? Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να πείτε στη Δεσποινίδα Λίνα να μου αφιερώσει λίγο χρόνο. Τι να σου κάνει? Να μου αφιερώσει λίγο καιρό. Θέλω να μου δακτυλογραφήσει κάτι προσφορές για δημοπρασίες του δημοσίου. Κομμένα. Τι πράγμα? Αυτό που άκουσες, δεν μου λες? Γουστάρεις τη Λίνα? Δεν κατάλαβα τι εννοείτε. Α, μήπως εννοείτε να τη συνδικαλίσω? Όχι, να την πλευρίσεις. Πώς λέτε εσείς κάτω τα χέρια από το λαό, κάτω τα χέρια από τη Λίνα? Δεν σου επιτρέπω. Η Λίνα είναι ευνοουμένη μου. Πώς είχαν ευνοούμενες οι Σουλτάνοι, έχει και ο Σουλτάνης. Καλά. Καλάθια. Μωρέ, δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Και τι θα κάνει, θα μας πάρει τις γκόμενες? Άντε από εκεί πέρα. Εδώ το γραφείο είναι ιερό. Αρχιεπισκοπή. Αγιον Όρος. Απαγορεύεται το φλερτ. Μόνο εγώ θα φλερτάρω. Μα τι συμβαίνει? Να θέλει να βρει πρόσχημα με τη Λίνα, κατάλαβες, για δίθεν συνεργασία για να την πλευρίσει. Α, το τέρας. Να τον βάλετε αμέσως στη θέση του. Γι' αυτό κάνω. Τι θέλεις εσύ? Α, ναι. Τηλεφώνησε κάποιος Ελληνοελβετός δικηγόρος. Ελβετός και τι θέλει? Δεν είπε. Κάτι για τη θεία την Τζούλια έλεγε. Ελληνοελβετός. Α, μήπως μας στέλνει λεφτά η θεία η Τζούλια? Πού είναι αυτός? Στο ξενοδοχείο σας περιμένει. Παρακαλώ, ωραία μου Δεσποινής. Σας ακούω. Ο κύριος Πολ Νηστικός, όχι Νηστικός, Πινό, πού βρίσκεται? Αυτή τη στιγμή είναι στην πισίνα. Α, στην πισίνα. Σας έχει πει κανείς ότι έχετε ωραίο χαμόγελο? Όχι, μια ζωή περίμενα εσάς να μου το πείτε. Μα, όταν σχολνάτε τι κάνετε? Έρωτα. Έρωτα? Ναι, αλλά με τον άντρα μου.
Ωραίο παιδί, γεροδεμένο. Ο κύριος Πολ Πινό. Mais oui, monsieur. Αντώνης Σουλτάνης. Oh, monsieur Sultanis. Oh, monsieur Πινό. Από γαλλικά σκίζουμε. Ασαντέ. Δεν έχω σαντέ, έχω ασοσκέτο. Δεν καπνίζεις. Όχι, καπνίζω, εσύ δεν καπνίζεις. Ασέγεβου. Σέγεβου είναι... Κατιστός. Αυτό το θυμάμαι. Κατιστέ. Κατιστέ. Μάλιστα, κύριε. Με πήρατε ένα τηλεφών στο γραφείο μου. Εσύ. Όχι εγώ, εσύ. Εγώ πήρα τηλεφωνό. Εγώ χρόνια αν Σουίς. Μάλιστα, δηλαδή ήρθατε με τη Swissair. No, Ελβετία. Μαμά δικό μου ελβετικά, μπαμπάς. Εγώ ελληνικός. Σε ένα λεπτό. Ελβετία, μαμά, δηλαδή η μαμά σας είναι από την Ελβετία, ο παπάς σας είναι από την Ελλάδα. Oui. Εγώ αβοκά. Αβοκάτο, είστε έμπορος φρούτων αβοκάτο. Μανάβ. No, αβοκά. Δικηγόρος. Α, δικηγόρος. Κι εγώ εμπορός. Εμπορός, τι εμπορός. Κονσερβατουάρ. Βου. Βου. Βου, μπράβο. Εσύ έχεις μια τάντ. Τέντα. No, τάντ. Καμπάνα. No, καμπάνα. Τία. Τία Μαρία. No, τία Τζούλια. Η θεία μου η Τζούλια βέβαια, στην Ελβετία είναι. Τι κάνει, καλά είναι. Μόρτ. Μόρτεψε. No, μόρτ. Πέθανε. Απέθανε. Πέθανε. Πώς, πότε, γιατί. Καρδιακός προσβόλος. Καρδιακός προσβόλος, Ωραία την καημένη τη θεία και έχει όλα τα καλά του Θεού. Πεθαίνουν οι άνθρωποι που έχουν λεφτά. Des fois. Παρτών. Καμιά φορά. Αυτό να μου πεις. Ωραία την καημένη τη θήτσα μου. Καλή της ώρα εκεί που βρίσκεται. Άφησε όμως δεσταμάν. Τι αμάν. Δεσταμάν, διαθήκη. Αμάν, εδώ πάει το αμάν. Και τι λέει η διαθήκη. Σε τιμήθηκε μποκού. Μποκού, εμένα. Βου. Βου, την καημένη τη θήτσα μου. Πέθανε πάνω στο άνθος στο γυρατιό της. Pauvre tante. Ταν. Εδώ πάει η καμπάνα, η πένθυμη. Και πώς άφησε. Σε τιμήθηκε, άφησε, έκανε όλα επάνω σου. Τα έκανε όλα πάνω μου, Ναι, άφησε όλα εσένα. Beaucoup d'argent. Beaucoup, δηλαδή πόσα beaucoup. Beaucoup. 100 millions. 100 millions δηλαδή. 100 εκατομμυριός. 1 εκατομμύριο. No, 100 εκατομμυρία. Πιο δυνατός δεν ακουγός. 100 εκατομμύρια. Παναγία μου, κάνα κάνεις και πέθανες, θεία μου, σε ευχαριστώ, να σε καλά. Μα τι αντικιά σου πετανές και συγχωρεύεις. Ναι, εμείς στην Ελλάδα έτσι είμαστε, όταν πεθάνει κάποιος χορεύουμε, τραγουδάμε και λέμε «Αχ, θεία μου». Γιατί το κάνεις αυτό, θεία μου. Γιατί πέθανες, θεία μου. Καημένη μου, θεία, σε πίκρανα. Πότε τα παίρνω. Εσύ ο κυβιαστικός υπάρχει όρος. Τι όρος. Όρος, 2 όροι. Να πάρω 2 όρους. No, όροι. Να πάρω τα όρη και τα βουνά. No, όροι, αντεσταμάν, διαθήκη έχει 2 όρους. Α, 2 όρους η διαθήκη, δηλαδή τι όρους. Όρους εξηγήσω. Πρώτον, εσύ δεν πάρεις χρήματα άμα χωρίσεις διβορσέ από γυναίκα σου. Γιατί να χωρίσω, μια χαρά είμαι με τη γυναίκα μου, κύριε. Γιατί, άλλος όρος. Και δεύτερον, ναι. Εσύ πάρεις χρήματα μόνο αν την ημέρα που ανοίξει διαθήκη έχετε γραφείο σας. Κονσέρβες στο γραφείο. No, κονσέρβες έχετε έστω και έναν υπάλληλο Μάριε. Υπάλληλο Μαρία. Μάριε, παντρεμένο. Παντρεμένο. Πού μου την έφερε η θεία μου. Ωρε θεία. Κοίταξε κύριε, το είπε και το έκανε, με εκδικήθηκε η θεία μου. Κύριε Πινό, όπως φαίνεται όλοι θα πεινάσουμε.
κεφάλι σου. Πάμε στο κεφάλι μου. Λέγε τι σου είπε ο Χαρίλαος. Τα γνωστά ότι για να πάρουμε την κληρονομιά πρέπει να υπάρχει παντρεμένος υπάλληλος στο γραφείο. Μας φώτισε. Τέτοιος δικηγόρος γίνομαι κι εγώ. Μου είπε ότι ακόμα και τώρα κάτι μπορεί να γίνει. Να παντρέψουμε κάποιον υπαλληλό μας και να τα βολέψουμε με την ημερομηνία. Και τι είναι ο γάμος να το σκαρώσουμε στο τάκα-τάκα. Σαν χανάκι. Τι πάει το τηλέφωνο, δεν τα ακούς. Άσε, θα πάω εγώ. Δεν σε πονάει το κεφάλι σου. Το κεφάλι μου θέλει σπάσιμο. Δεν ήθελα παντρεμένη στο γραφείο. Καλά να πάθω. Ρε ατιμηθεία τι μου κάνεις. Έτσι και σε δω μπροστά μου θα δει. Παναγία μου, Χριστός και Παναγία μου. Εμπρός! Εσύ είσαι Χαρίλε, καταφωνεί και ο γάιδαρος. Έλα μωρέ, πλάκα σου κάνω. Ναι, μου τα πει η Μέρη. Πρέπει να λαδώσουμε κάποιο, Ωραία. Μην είναι μεγάλο το λάδωμα και ζεματιστούμε. Μου, εντάξει. Καλά, θα γίνει. Λάδωμα. Άντε, γεια. Τι σου είπε να λαδώσουμε ο Χαρίλαος? Τις κλειδαριές. Να λαδώσουμε κάποιο, μωρέ, κομπίνα υπόθεση, καταλαβαίνεις. Καλά τώρα, τι νευριάζεις? Μα πρέπει να παντρέψω κάποιον από το γραφείο. Καλά, γιατί δεν το λες στο Θωμά που είναι σοβαρός άνθρωπος? Αυτός θα σε βοηθήσει. Κοίτα που βρήκε μυαλό η Μέρη. Έχασα το δικό μου το σακάκι. Πού είναι το σακάκι? Να, εδώ είναι το σακάκι. Πού πας τώρα? Πάω στο γραφείο. Τι να κάνεις, και το κεφάλι σου? Θα το πάρω και αυτό μαζί μου. Λίνα, από 3 αντίγραφα σε παρακαλώ και να σου δώσει και υπόπη τον αριθμό μητρώου. Ναι, μια στιγμή. Γκάλαξη λέγεται. Όχι, ο κύριος Αντώνης απουσιάζει. Όχι, δεν θα έρθει σήμερα, είναι λίγο αδιάθετος και θα μείνει σπίτι. Πολύ καλά. Χαίρετε. Γεια σας. Γεια σας. Περαστικά σας. Είστε καλά? Καλά μια. Λίνα, έλα στο γραφείο, παιδί μου. Μάλιστα. Έλα, Λίνα, παιδί μου. Κάθισε. Σας ακούω. Δεν μου λες, παιδί μου. Αυτές οι καρέκλες φοβερό. Τι γνώμη έχεις για το γάμο, Λίνα? Ορίστε. Λέω, τι γνώμη έχεις για το γάμο? Εσείς. Όχι εγώ, εσύ τι γνώμη έχεις? Όχι, δεν καταλάβατε. Λέω, εσείς το λέτε αυτό που είσαστε κατά του γάμου. Εγώ είμαι υπέρ, πολύ υπέρ. Υπέρ. Και τότε γιατί δεν θέλετε παντρεμένους υπαλλήλους στο γραφείο σας? Το κακό μου το καιρό. Γιατί δεν θα θέλω, διότι ο γάμος είναι ευλογία Θεού. Μιλάτε σοβαρά? Βεβαίως. Στο γραφείο μου όλοι πρέπει να είναι παντρεμένοι. Δεν είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Και να παντρευτείς κι εσύ. Εγώ? Βεβαίως. Ο Δημήτρης σε γλυκοκοιτάζει. Ο Δημήτρης αδύνατον. Γιατί είναι πολύ καλό παιδί, τι λες? Τι να πω, πέφτω από τα σύννεφα. Γιατί να πες, παιδί μου, και εσύ είσαι μια χαρκοπέλα. Έτσι και δεν ήμουν παντρεμένος. Θα σε έπαιρνα εγώ. Έλα όμως που είσαστε. Τι να κάνουμε, και όπως ξέρεις, ουδέν λάθος αναγνωρίζεται μετά την απομάκρυση εκ της εκκλησίας. Σηκώ πάνω, παιδί μου. Να ζήσετε. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που θα παντρευτείς τον Δημήτρη. Μπράβο. Μπράβο, παιδί μου. Μπράβο, καλούς απογόνους. Μπράβο, παιδί μου. Μπήκα και είδα. Εγώ και μπαίνω και βλέπω. Τι είπατε, ρε, σε πείραξε η ραδιενέργεια? Όχι, άλλα πράγματα είναι αυτά που με πειράζουν εμένα, άλλα πράγματα. Ναι, σε πείραξε η μοναξιά. Ξέρω τι σου λείπει. Δεν αντέχω, θα μιλήσω. Πρώτα θα μιλήσω εγώ. Φίλοι δυνατόν. Παναγία, τι είναι αυτό? Κορμάρι είναι αυτή. Έλα εδώ. Ομόρφη είναι εσύ μου φαίνεται, ρε. Όχι, μια χαρά είμαι. Αδυνάτης εσύ μου φαίνεται. Στα κιλά μου είμαι, κύριε. Άρχι μου. Από δερμασκήσεις. Το έριξες στις ανομαλίες τώρα. Θωμά, παιδί μου. Το ξέρω. Θέλεις έναν άνθρωπο να σε νιώσει. Μια αδερφή ψυχή. Μα τι λέει αυτά που λέτε, κύριε Αντώνη? Άλλο είναι αυτό που με βασανίζει εμένα, γι' αυτό θέλω να σου μιλήσω οπωσδήποτε. Το ξέρω, παιδί μου, το ξέρω. Σε βασανίζει εσένα, με βασανίζει εμένα. Όλοι βασανιζόμαστε σε αυτή τη ζωή. Σε παρακαλώ, αφήσε μας μόνους. Όχι, πάμε στον μπαρ να τα πούμε δυο μας. Θωμά μου. Θωμά μου. Θωμά μου. Πάμε στον μπαρ μαζί οι δυο. Μη χειρότερα. Πάει. Χάλασε ο κόσμος. Παπί, πάμε στο μπαρ και μη μας ενοχλήσει κανείς, έτσι. Μάλιστα. Πάμε, Θωμά μου. Ζουλιάριδες. Τι έγινε, ρε, τι έπαθε το αφεντικό? Δεν τους είδες. Δεν το έφτανα εγώ, δεν του φτάναν οι άλλες γυναίκες, τώρα πάω να ξαλογιάσει και τον άντρα μου. Δηλαδή το αφεντικό. Κύριε Αντώνη, θέλω να σου πω κάτι να ξαλαφρώσω. Ξαλαφρώνεις μετά, πρώτα θα ξαλαφρώσω εγώ. Όχι, πρώτα εγώ. Πρώτα εγώ. Το δικό μου ξαλάφρωμα είναι πιο επίγον. Και το δικό μου. Εγώ καίγομαι, ρε. Και εγώ καίγομαι. Τι θα γίνει, θα πάρουμε φωτιά και οι δυο μας? Λοιπόν, θα μιλήσω πρώτος εγώ γιατί είμαι διευθυντής σου. Και εδώ διακρίσεις. Εντάξει, ρε, θα τα βγάλουμε δημοκρατικά. Α, πεπαπλών του κυθεπλών. Α, πεπαπλών του κυθεπλών. Πλην
Πλόμ. Μιλάω εγώ πρώτος. Κάτσε. Κάτσε κι άκουγε δημοκρατικά. Λοιπόν, η θεία μου η Τζούλια πέθανε. Μόνη της? Όχι, με συντροφιά. Πέθανε ρε σου λέω. Βρε την κακομοίρα τη θεία τη Τζούλια. Ποια είναι αυτή η θεία Τζούλια? Η θεία μου Τζούλια, αυτό το τέρας που ερχόταν στο γραφείο που με τσοντάριζε. Α, η θεία Τζούλια που είχε ιδρύσει και το σύλλογο παραστρατημένων, ναι. Μπράβο αυτή. Καλά, πότε πέθανε ακριβώς? Πριν από λίγες μέρες στην Ελβετία. Γιατί? Γιατί έτσι γουστάριζε. Δηλαδή πέθανε τελείως? Όχι, κομματιαστά. Πέθανε ρε σου λέω, το καταλαβαίνεις? Βρε την κακομοίρα και ήταν έτσι τόσο συμπαθής. Ναι, αλλά πιο κακόμοιρος είμαι εγώ γιατί μου αφήνει στη διαθήκη της 100 εκατομμύρια δραχμές. Μπράβο! Συγχαρητήρια! Μπαρντών, συλληπιτήρια. Πόσα? 100 εκατομμύρια! Ναι! Αλλά για να τα πάρω πρέπει να υπάρχει υπάλληλος παντρεμένος στο γραφείο. Κατάλαβες, με εκδικήθηκε η θεία μου Τζούλια. Επειδή εγώ δεν ήθελα παντρεμένο στο γραφείο, αυτή σου λέει. Αυτό είναι υπέροχο! Μάικ, τι έπαθες, τρελάθηκες? Όχι, εγώ δεν τρελάθηκα. Άλλοι θα τρελαθούν τώρα. Άλλοι θα τρελαθούν τώρα. Πράσεις τρέλες τώρα και άκουσε τι θα σου πω. Λοιπόν, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τι να κάνω? Θα παντρευτείς. Και επειδή κάνεις εσύ λίγο το δύσκολο, θα βοηθήσεις να ολοκληρωθεί το ειδήλιο που υπάρχει στο γραφείο μας. Ποιο ειδήλιο? Της Λίνας με το Δημήτρη. Μη μου λες τέτοια. Γιατί να μη σου λέω. Η Λίνα είναι τσιμπημένη με το Δημήτρη. Όχι. Ναι, και ο Δημήτρη τσιμπημένος με τη Λίνα. Αλληλοτσιμπιούνται. Αποκλείεται. Ας τα αποκλείεται και σαν γραμμάρες. Λοιπόν, θα βοηθήσεις. Λοιπόν, θα βοηθήσεις, θα βάλεις το χέρι σου για να παντρευτούν οι δυο τους, να πάρω εγώ την κληρονομιά και θα πάρεις και εσύ τη μίζα σου. Πόσα? Αμέσως στο μυαλό σου πόσα. Κάτσε πρώτα να παντρευτούν και μετά βλέπουμε. Να με κι εγώ. Να την κι αυτή. Σας διακόπτω? Δεν σας διακόπτω, Θέλω να σου μιλήσω. Εμένα με συγχωρείτε, πάω επάνω. Κάτσε, δεν θα μου πεις το δικό σου. Ποιο δικό μου? Α, το δικό μου. Πριτς, που θα σου πω τώρα το δικό μου. Πριτς, ορίστε. Σηκώσαν και οι υπάλληλοι κεφάλι, κύριε, με το Πασόκ. Θέλουν να πάρουν τις επιχειρήσεις στα χέρια τους. Θα τις καταντήσουν όλες προβληματικές. Δεν χάρηκες που με είδες, Τόνι μου. Τι θες να κάνω, να ανέβω στο τραπέζι να χορεύω τσιφτετέλη? Έχω παραπονάκια. Τι παραπονάκια? Εκείνο το δαχτυλίδι που μου είπες. Τι, δεν σ' άρεσε? Αφού δεν το πήρα, πώς να μ' αρέσει? Δεν το πήρες? Αφού πριν μέρα στο παράγγειλα στο χρυσογό. Φιλάσταυρο. Έλα τώρα, παιδάκια, είμαστε. Παράγγειλα ένα για σένα και ένα για τη Μέρη. Και ξέχασα να σου πω, μέσα έχω και μία έκπληξη. Θα έχεις λεφτά? Το μυαλό σου στα λεφτά. Άλλο έχω, πιο τρυφερό. Τότε θα έχεις βραχιόλι. Όχι ρε παιδάκι μου, έχω ένα σημείωμα. Είπα κι εγώ. Τονάκι μου. Ναι. Αγαπούλα μου. Ψυχίτσα μου, μωρό μου. Πες μου σε παρακαλώ, ποιον αγαπάς περισσότερο? Εμένα ή για τη Μέρη? Τα 5.000. Αύξηση 20.000 δραχμές το μήνα σε όλους τους υπαλλήλους. Υπαλλήλους. Δεύτερον, το νιόπαντρο ζευγάρι θα πάρει ένα δώρο της τάξεως του 1 εκατομμυρίου. Όχι και 1 εκατομμύριο, πολλά ζητάμε. Βάλε 500.000. Έλα μωρέ, τρελάθηκες. Τι είναι 1 εκατομμύριο μπροστά στα 100 που θα πάρει ο καπιταλίστας? Δεν θα έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Δηλαδή, αν έρθει κουκουέ θα μας δώσει περισσότερα. Έλα μωρέ, όλα βλακίες λες και εσύ. Έλα παρακάτω, Δημήτρη μου, παρακάτω. Τι παρακάτω, τα γνωστά. Ημερομηνία, Αθήνες κλπ. Αυτό που θα τονίσεις είναι ο υπευθύνος δηλών Αντώνιος Σουλτάνης. Παιδιά, σου έρχεται. Τι κάνετε εδώ, συνομωτείτε? Ο Λεχ Βαλέσα και η αλληλεγγύη. Γιατί δεν δουλεύετε? Καμιά φορά υπάρχουν πιο σοβαρά πράγματα, κύριε Διευθυντά, από τη δουλειά. Δεν κατάλαβα, πιο σοβαρά από τη δουλειά. Ξέρετε, κύριε Αντώνη, είπα στα παιδιά για την κληρονομιά και για τη θεία την Τζούλια. Μάρι, γιατί το κάνεις αυτό, ρε Θωμά? Ησυχάστε, κύριε Διευθυντά, τι πάθατε? Εμείς είμαστε έτοιμοι να σας βοηθήσουμε. Σοβαρά πώς? Να, εγώ δέχομαι ευχαρίστως να παντρευτώ τη Λίνα. Και εγώ τον Δημήτρη. Αχ, μην μου πείτε τέτοια, να ζήσετε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Δεν σου λέγα ότι ο Δημήτρης είναι ένα μάλαμα? Ναι, αλλά συνδικαλιστής. Συνδικαλιστικό μάλαμα. Και η Λίνα? Τι? Ένα διαμάντι. Ναι, αλλά είμαι και πεισματάρα. Πεισματάρικο διαμάντι. Πότε με το καλό γάμος? Όταν γίνουν δεκτά ορισμένα αιτήματά μας. Α, εκεί το πάμε. Δεν το πάμε, πάει μόνο του. Έχουμε ετοιμάσει ένα χαρτί Που πρέπει να υπογράψετε. Και λέει πως μόλις πάρετε την κληρονομιά Θα μας κάνετε αυξήσεις. Σιγά σιγά, παιδιά, σιγά σιγά. Ένας να μιλάει. Μίλα εσύ πρώτα που είσαι και συνδικαλιστής. Εγώ. Θέλουμε αύξηση όλοι εδώ μέσα στο γραφείο. όλοι. Κοράκια. Εντάξει, παιδιά, μόλις πάρω την κληρονομιά. Εντάξει, θα σας δώσω από 1.150 δραχμές.
Όχι και 1150 δραχμές. 1160. Όχι 1160. Πόσο να σας δώσω? 20.000 το μήνα. Πόσα? 20.000 το μήνα. Παιδιά, για το όνομα του Θεού, δηλαδή δεν θα πάθει η καρδιά μου. Θέλετε να πεθάνω, να μείνετε ορφανά κι εσείς χωρίς πατέρα. Ηρεμήστε κύριε Διευθυντά μου, ηρεμήστε προκειμένου να πάτε εσείς κάτι, δεν παντρευόμαστε με τη Λίνα. Κάτσε εδώ, δικαίωμα. Το έχετε. Εντάξει ρε παιδιά, θα σας δώσω 3.500. 20.000 το μήνα. Τι ψυχή έχουν 20.000 όταν θα πάρετε 100 εκατομμύρια. Βέβαια, εγώ μάλιστα τα βρίσκω και λίγα. Και εσύ τεκνοβρούτε, σου είχα μια εκτίμηση. 20.000, Εντάξει ρε, δέχομαι. Δεύτερον. Υπάρχει και δεύτερον. Βέβαια, θα μας κάνετε ένα δώρο. Τι δώρο? Ένα γαμήλιο δώρο έτσι για το καλό. Καλά, αυτό εξυπακούεται για το όνομα του Θεού. Είναι δυνατόν, θα σας κάνω 6 φλιτζανάκια του καφέ. Εντάξει, 8. Το δώρο θα είναι της τάξης του 1 εκατομμυρίου σε μετρητά. Ντάγκα. Για ποιο χτυπάει η καμπάνα? Πόσα? 1 εκατομμύριο. Δικαίωμα. Πάσο. Τα ρέστα μου. Δικά σου. Τι λες μωρέ? Συγγνώμη, ξεχάστηκα, νόμιζα ότι παίζαμε πόκα. Ρε παιδιά, 1 εκατομμύριο είναι πολλά. Λίνα, λυπάμαι, αλλά ο γάμος ματαιώνεται. Κάτσε, εκβιαστεί, μα κάνετε αμέσως. Εντάξει, δέχομαι. Ωραία. Ορίστε το χαρτί. Τα έχετε έτοιμα όλα, Υπογράψτε. Μάλιστα, κάτσε να δω τι λέτε εδώ. Μάλιστα, πολύ σωστά. Γιατί το κάνατε 100.000, 1 εκατομμύριο είναι. Έλα μωρέ, για ένα κουλουράκι. Βάλτε το κουλουράκι. Άντε. Την υπογραφή σας. Μάλιστα, υπογραφή μου. Ορίστε. Εκβιαστεί. Ωραία, μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, θα βοηθήσετε όλοι να πάρω την κληρονομιά, έτσι. Βέβαια. Διότι το συμφέρον μου συμφέρον σας. Βέβαια. Και τώρα, κύριε Αντώνη, μία και σηκωθήκατε, ξανακαθίστε. Γιατί? Αυτό που θα ακούσετε πρέπει να το ακούσετε καθιστός. Ας το ακούσω καθιστός. Κατατούμε. Λοιπόν, κύριε Διευθυντά, η Λίνα είναι η γυναίκα μου. Παντρευτήκαμε εδώ και αρκετό καιρό. Τι! Είσαστε παντρεμένοι? Και γιατί δεν μου το λέγατε τόσο καιρό? Φοβόμασταν να το πούμε, κύριε Αντώνη. Για να μην μας απολύσετε. Είσαστε παντρεμένοι? Είσαστε παντρεμένοι? Τότε παίρνω την κληρονομιά. Πω χωρίς κομπίνες. Παίρνω την κληρονομιά. Παιδιά μου, να ζήσετε. Μπράβο. Χριστός Ανέστη, αληθώς ο Κύριος. Μπράβο. Λοιπόν, ο Θωμάς, σεξουαλικό διαμάντι. Παίρνεις το καλύτερο παιδί του γραφείου. Λίνα, σε ευχαριστώ, παιδί μου. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, κούκλα μου. Παιδί μου. Κύριε Αντώνη, ναι. Η Λίνα είναι η γυναίκα μου. Α, ναι, ξεχάστηκα. Μέρι, μερούλα, μερουλίτσα. Μερούλα μου, μερουλίτσα μου, έλα εδώ. Σου πω τα νέα. Την κληρονομιά την παίρνω, την έχω στο χέρι. Εδώ την έχω. Μαλίτσα, πας ταξίδι? Φεύγω. Πού πας, διακοπές? Φεύγω για πάντα. Χωρίζουμε. Ας την πλάκα, καλέ. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Χωρίζουμε. Και γιατί, παρακαλώ? Γιατί με απατάς. Σεξοβόμβε. Εγώ σε απατώ. Πότε? Νιώσω και έχω αποδείξεις. Ορίστε. Τούλα, γλύκα μου, ψιψίνα μου. Να φοράς το δαχτυλίδι και όταν κοιτάς τα δαχτυλάκια σου να με θυμάσαι. Να με θυμάσαι. Ο παιδαρός σου Αντώνης. Τι έχεις να πεις? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εγώ όμως καταλαβαίνω. Έστειλες δαχτυλίδι και στην Τούλα και ο Χρυσοχώος έκανε λάθος και έβαλε το σημείο μες στο δικό μου το δαχτυλίδι. Το ζω και του είπα, πρόσεξε πώς θα βάλει το δαχτυλίδι. Καζανόβα. Με την Τούλα, με την καλύτερη μου φίλη. Μέρι, μερούλα, με υποπτεύεσαι άδικα, άκουσέ με. Δεν ακούω τίποτα, φεύγω. Μέρι, σε παρακαλώ. Αν χωρίσουμε δεν παίρνω την κληρονομιά. Στα παλιά μου τα παπούτσια και η κληρονομιά κι εσύ. Μέρι μου, μη φεύγεις. Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Πού πας? Στο δικηγόρο. Μέρι, τη βαλίτσα σου.
Ναι. Έλα, Θωμά. Καταστροφή. Τσερνομπίλ σκέτο. Η Μέρη με χωρίζει. Κοίταξε, έτσι και πάρει διαζύγιο δεν παίρνω ούτε κληρονομιά ούτε εσείς τα πριν. Ναι, ούτε δώρα ούτε αυξήσεις. Γι' αυτό κοιτάξτε, αμολυθείτε όλοι μαζί να την πείσετε να μην με χωρίσει. Γιατί καταστραφήκαμε ομαδικώς, το λέω. Ναι. Άντε μπράβο, άντε μπράβο. Πω, Παναγία μου, σε παλούκια κάθομαι. Πω. Α! Όχι, σε βελόνα. Κατάλαβες, Δημήτρη μου, να τρέχουμε τώρα και για τα αισθηματικά του αφεντικού. Ναι, αλλά αν δεν πάρει την κληρονομιά δεν θα πάρουμε κι εμείς ούτε την αύξηση ούτε το δώρο. Άλλο θέλω να πω εγώ. Τι? Να, ότι μας νοιάζουν πιο πολύ τα αισθηματικά του αφεντικού παρά τα δικά μας. Πού το πας ρε Πόπι? Πουθενά. Αλλά όπως έχουν έρθει τα πράγματα, μπορούμε τώρα να παντρευτούμε μια χαρά. Και μη μου πεις πάλι πως είναι μικροαστικές συνήθειες αυτές, γιατί εγώ, αν θες να ξέρεις, είμαι μικροαστή. Και αυτό θα γίνει ρε Πόπι. Πότε? Άσε να έρθει το κουκουέ στα πράγματα. Α, κατάλαβα, ποτέ. Τώρα θα παντρευτούμε. Η Λίνα γιατί αργεί. Ώσπου να τα πει με την κυρία Μέρη. Και το αφεντικό άργησε. Θα έρθει. Εκτός αν του είχε κανένα κελεπούρι στο δρόμο. Όχι, εδώ ο κόσμος καίγεται. Α, δεν το ξέρεις καλά. Ενώ εμείς σκιζόμαστε για πάρτι του, αυτός είναι ικανός να τσιλιπουρδίσει στο δρόμο με καμιά μικρή. Είμαι στατωμένη. Έξω φρενάνι είμαι. Τι γυρεύεις εσύ εδώ, Τούλα? Να πεις στη γυναίκα σου να μαζέψει τα χέρια της και τη γλώσσα της. Γιατί θα γίνει της τρελής. Σιγά, μη φωνάζεις. Τι έγινε δηλαδή? Φοβάσαι μη σε να συλλέψω στη γειτονιά. Να της πεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν αντέχω άλλο, με έχει κάνει ρεζίλη. Πήγα στο σπίτι της πίτσας και με ξεφώνησε. Δηλαδή, τι σε ξεφώνησε? Να, είπε πως είμαι ερωμένη σου. Σοβαρά? Ναι. Τι λέει ρε παιδί, είπε τέτοιο πράγμα η Μέρη? Μάλιστα το είπε. Λοιπόν. Όχι, λοιπόν. Να της πεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να μην μου ξαναμιλήσει γιατί θα την πάρει ο διάολος. Εσένα θα πάρει ο διάολος. Που έγινες αιτία να χωρίσω από τη γυναίκα μου. Έλα από εκεί. Πώς μου μιλάς έτσι, βάρβαρε? Και εσύ είσαι βαρβάρα. Και πρόσεξε, μην ξαναπατήσεις στο γραφείο μου γιατί θα σου κόψω τα ποδάρια και τα 4. 2 έχω. Τα ζώα έχουν 4. Πολύ καλά. Εγώ φταίω, βρε. Εγώ φταίω που σ' αγάπησα. Εγώ φταίω που σου έδωσα την ψυχή μου. Που σου έδωσα το κορμί μου. Φρέουστα από εκεί. Φρέουστα το κορμί σου. Άφηγε από εκεί. Άναχα της γόη της δεκάρας. Φρέουστα από εδώ. Να. Άντε από εκεί. Γόη σαν τον καπί. Ουστ. Έρχεται. Αφεντικό! Τι κάνετε? Μα τι πήγες να κάνεις, να αυτοκτονήσεις? Τα χρυσόψαρα έβλεπα, μωρέ. Καθίστε. Τι έγινε, τη βρήκε η Λίνα? Τη βρήκε, αλλά η κυρία Μέρη είναι ανένδοτη. Δεν θέλει να ακούσει κουβέντα. Βέβαια, πάντα ήταν πεισματάρα. Τηλεφώνησε η Λίνα προλίγου. Τελικά την κατάφερε να τη φέρει από εδώ. Και γιατί εδώ και όχι στο γραφείο? Προτιμάει, λέει, ουδέτερο έδαφος. Σαν τα εμπόλεμα κράτη. Έρχονται. Γεια σας. Καλώς τη Μερούλα μου. Έλα Μερούλα μου, κάτσε. Κάτσε Μερούλα μου. Τι θέλεις να σου παραγγείλω, καφέ, ουισκάκι, σάμαλι? Το γεια σας ήταν για τα παιδιά, εσένα δεν θέλω να σε ξέρω. Και το μπορείς? Γιατί να μην το μπορώ, τα πάντα είναι μια συνήθεια. Μα τι λες Μερούλα μου? Μιλήστε ρε παιδιά κι εσείς. Τι να πούν, η απιστία είναι απιστία. Μυρίζει σαν σκορδαλιά. Δεν έχω φάει σκορδαλιά. Σωστά, το δίκαιο με το μέρος σου, κυρία Μέρη. Αυτό της έλεγα κι εγώ. Ορίστε, της έπιασε το φεμινιστικό τους. Μίλα ρε! Τι να πει, όταν όλα είναι χαμένα. Αυτός είναι συνδικαλιστής, ξέρει από αυτά. Όπως ξέρετε κυρία Μέρη, στη Διαθήκη υπάρχουν 2 όροι. Τι όροι, βουνά? Το ξέρω αυτό, Δημήτρη.
Και λυπάμαι πάρα πολύ που γίνομαι αιτία να χάσετε την αύξηση, αλλά... Και το δώρο, και το δώρο. Και το δώρο. Κυρία Μέρη, κάντε το για μας. Συγχωρήστε τον. Τώρα, για να πούμε και του στραβού το δίκιο... Ο στραβός είμαι εγώ. Μα δεν έκανε και κανένα έγκλημα. Μια μικρή απιστία. Όλοι οι άντρες απατούν κάποτε τις γυναίκες τους. Δεν κατάλαβα, Δημήτρη. Και εσύ. Άσε με μένα, μιλάω για την περίπτωση του κυρίου Αντώνη. Για μένα το λέει. Τα λόγια είναι περιττά. Είμαι αποφασισμένη να προχωρήσω στο διαζύγιο. Μα σας αγαπά. Να ξέρετε τι μου έλεγε προηγουμένως, Δημήτρη μου λέει, αν χάσω τη Μέρη μου θα τρελαθώ. Ναι, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ πολύ. Τελείως. Τελείωσες, Αντώνη? Γιατί είσαι και τραγικά φλίαρος. Όχι, δεν τελείωσα. Τι άλλο έχεις να πεις? Τούτο μόνο έχω να πω. Είμαι αθώος. Δηλαδή, σχεδόν αθώος. Καλά. Αυτά να τα πεις με τον δικηγόρο μου. Γεια σας, παιδιά. Και με συγχωρείτε πάρα πολύ που είμαι ανένδοτη, αλλά είναι θέμα ηθικής τάξης. Έφυγε. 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 Καλά το κατάλαβα. Μέρη! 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 Μερούλα! Πήγαινε! Μέρη! Μέρη! Μερούλα! Θα αυτοκτονήσω! Θα πέσω μέσα να με φάνε τα χρυσόψαρα! Μέρη! Εμπρός. Πινό. Όχι, έφαγα. Α, ο κύριος Πινό. Ναι, ο κύριος Σουλτάνης απουσιάζει. Α, να του πω ότι πήρατε. Ωραία, θα του το πω, κύριε Πινό. Γεια σας. Γεια σας. Μόλις πήρε ο κύριος Πινό. Αυτός μας έλειπε τώρα. Τι έγινε, κύριε Αντώνη, τη βρήκε την κυρία Μέρη η Λίνα? Τι βρήκε? Την έπεισε να σας δει? Την έπεισε. Με είδε. Ωραία. Πού το βρίσκεις τώρα, ρε? Τη χάνω τη Μέρη για πάντα. Και η κληρονομιά? Και αυτή τη χάνω για πάντα. Δηλαδή και οι αυξήσεις οι δικές μας? Και αυτές τις χάνετε για πάντα. Είναι άδικο. Άδικο. Ψεύτη και αδικέντονια. Είστε φάλτσος, αφεντικό. Ματαιώτης ματαιωτήτων. Τα πάντα ματαιώτης. Φύγε. Θέλω να μείνω μόνος μου. Γιατί, κύριε Αντώνη, οι φίλοι είναι για τις δύσκολες στιγμές. Εμείς είμαστε σαν αδέρφια. Δεν έχω αδέρφια εγώ είμαι ανάδερφος. Ούτε γυναίκα έχω. Είμαι αγίνεκος. Άσε με μόνο μου. Καλά να πάθω. Έχασα τη Μέρη. Έχασα και τα εκατομμύρια. Δεν ήθελα παντρεμένους στο γραφείο. Τι έχουν οι καημένοι παντρεμένοι. Μια χαρά άνθρωποι είναι. Δηλαδή τι μια χαρά τέλος πάντων. Τι μου κάνεις, θεία Τζούλια, τι μου κάνεις? Τι σου κάνω, Αντώνη? Τι είναι αυτό? Αντώνη! Φάντασμα! Εγώ είμαι Αντώνη, δεν είμαι φάντασμα, είμαι ζωντανή. Μην με πλησιάζεις! Παναγία μου! Χριστός και Παναγία μου! Μη φοβάσαι, βρε ανόητε, δεν είμαι ο Δράκουλας. Είσαι η κόρη του Δράκουλα. Είμαι η θεία σου η Τζούλια, βρε. Πιάσε με να δεις. Πιάσε, μη φοβάσαι. Παναγία μου! Καλή ζωντανή είσαι και φρέσκα φρέσκα. Δεν πέθανες. Θα το ήθελες, για την κληρονομιά. Ναι, δηλαδή όχι, δηλαδή. Πώς πέθανες χωρίς να πεθάνεις? Για να σου δώσω ένα μάθημα, για να σε τιμωρήσω. Μάθημα αυτό ήταν πάθημα. Παναγία μου, και πού να στέλνω εδώ γίνα πράγματα και θάματα, καλέ. Τα ξέρω όλα, μου τα είπε η Μέρη. Πότε πρόλαβε κιόλας? Γιατί πρέπει να πατάς, γιατί? Δεν φταίω, είναι οικογενειακό μας. Τα ενίκο μη εντύμω. Πάψε, γιατί θα σου ξαναστείλω τον Πολ. Ποιος είναι αυτός ο Πολ? Ένας φίλος, τον εγνώρισα στην Ελβετία και του ζήτησα να με βοηθήσει. Για να με λακταρίσεις. Γιατί να σου βάλω μυαλό, μωρέ, και γιατί σ' αγαπάω, μωρέ, σ' αγαπάω. Είμαι πες, Έλα, άσε τα σωρόπια. Να κάνω ένα τηλεφώνημα, Κάνε. Εσωτερικό και εξωτερικό, απληρώνομαι και από πάνω. Τσιγκούνα ρε. Δεν θα βάλεις μυαλό ποτέ. Όχι από 0. Αγία μου. Εμπρός. Μάλιστα, περιμένετε παρακαλώ. Κύριε Πολ, τηλέφωνο. Pardon. Allô? Oui. Bien, καλά, ερχόμαστε. Merci. Όλα εντάξει. Allons-y, πάμε. Τι να σε κεράσουμε, θεία μου, κόλληβα. Έλα. Θωμά,
Μυστήρια πράγματα. Ο Θωμάς έχει πάθει σοκ. Είδε, λέει, το φάντασμα της πεθαμένης να περνάει και να έρχεται στο γραφείο σας. Να το φάντασμα της θείας μου που πέθανε. Αλλά δεν πέθανε. Δεν πέθανε. Δεν πέθανε. Ζει και βασιλεύει. Και όλες αυτές οι ιστορίες για τα κληρονομικά. Του έδωσα ένα μάθημα για να μάθει να σέβεται τους παντρεμένους. Και τι μάθημα. Εδώ είμαι κι εγώ. Απρέβου, μαντάμ. Μέρη μου, αγάπη μου. Έλα, Αντώνη, άσε τις διαχύσεις. Έχει ευχαριστηθεί αυτή, με έπεισε να έρθω. Εγώ βέβαια. Κυρία Μέρη, δεν ξέρετε πόσο χαιρόμαστε. Χαιρόμαστε βέβαια, Αλλά χάσατε τις αυξήσεις. Και αυτό θα γίνει. Πώς θα γίνει, οι δουλειές δεν πάνε καθόλου καλά. Πάψε εσύ, θα προβώ σε δηλώσεις. Γιατί έγινες υφυπουργός τύπου. Αραβωνιάζομαι. Πάλι, δεν έχεις βάλει μυαλό, ρε θεία. Μα τι μου έλεγες, στο κληρονομικό μας, στο σκανταλιάρικο αίμα. Αλήθεια, θεία, συγχαρητήρια. Και ποιος είναι ο δυστυχής, ο ευτυχής. Ο Πολ από εκεί. Σε μουά. Α, σε σουάρ. Εγώ ήξερα ότι είχες καταδέσει στην Ελβετία, όχι και boyfriend. Είπαμε, είμαστε ερωτιάρικη οικογένεια. Ευχαριστώ. Άντε, να μαζί σου. Και στα δικά μας. Και στα δικά σας. Και αυτό θα γίνει. Συνδικαλιστή. Τζούλια. Πολ. Τζούλια. Τζούλια. Ωραία, όλα πολύ ωραία. Ωραία, πού τα βλέπεις τα ωραία. Αργεί, πολύ αργεί. Ποιος αργεί? Η θεία. Είπε ότι θα προβεί σε δηλώσεις. Ρε που είσαι Ανδρέα που με το παραμικρό βγαίνει στην τηλεόραση και προβαίνει σε δηλώσεις. Τι κάνετε εσείς εδώ? Αντωνάκη, σε βλέπω λίγο ανήσυχο. Γιατί? Είναι φυσικό, θεία. Όλοι μας κάτι περιμένουμε από εσάς. Είχατε πει για κάτι δηλώσεις? Βαρισίμαντες. Ναι, παραλίγο να το ξεχάσω. Ναι, ξεχασιάρα, πάρε. Ορίστε, ευχαριστώ. Παιδιά, ακούστε όλοι εδώ σας παρακαλώ. Όπως ξέρετε, στον αγαπητό μου Αντωνάκη έκανα μια λαχτάρα. Και επειδή βλέπω πως έβαλε μυαλό, λέω εκείνα τα εκατομμύρια να τα ρίξω στη δουλειά του. Μπράβο! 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 Και όπως καταλαβαίνετε ισχύουν και οι αυξήσεις. Και το δώρο. Και το δώρο. Συνδικαλιστή, συνδικαλιστή. Μπράβο. Ησύχασες τώρα, Αντώνη. Βέβαια, αφού έχω την αγάπη τη δικιά σου, της θήτσας και των συνεργατών μου. Τη δικιά μου, έτσι νομίζεις κονσερβά. Γιατί μαζί θα γεράσουμε. Μου υπόσχεσαι ότι θα κόψει τις μουρδαριές. Έχει δίκιο, κυρία Μέρη, να τις κόψετε. Θα τις κόψω, Λίνα, παιδί μου. Παιδί μου. Την έχω σαν παιδί μου. Και μου ορκίζεσαι ότι δεν θα ξαναδείς άλλη γυναίκα. Σ' ορκίζομαι, Μέρη μου. Έτσι και ξαναδώ άλλη γυναίκα να πέσει το ταβάνι να με πλακώσει. Τι το ήθελα. Έφτασε το τέλος του έργου.